κύριοι, καλησπέρα σας και καλή σας εβδομάδα. Η εκπομπή στήριξη είναι κοντά σας κάθε μέρα στη 1:30 με τους καλύτερους γιατρούς και με τη δική σας τηλεφωνική παρέμβαση συζητάμε θέματα υγείας που μας αφορούν και μας απασχολούν. Σήμερα, καλεσμένος μας, ο γιατρός κύριος Χαραλαμπίδης Στέλιος, δερματολόγος, αφροθυσιολόγος. Γιατρέ μου, να σας καλωσορίσω και να σας ευχαριστήσω που δεχτήκατε την πρόσκληση και βρίσκεστε σήμερα κοντά μας για να μας ενημερώσετε τι άλλο, το θέμα της σημερινής μας εκπομπής, η ακμή και τα σεξουαλικώς μεταδιδόμενα νοσήματα. Και τα δύο μεγάλο κομμάτι, γιατρέ, της ζωής μας και της ειδικότητάς σας βέβαια. Να ευχαριστήσω και εγώ για την πρόσκληση που μου κάνατε. Είναι ένα κομμάτι της δερματολογίας που ουσιαστικά σαν διαγνώσεις, σαν νοσήματα απασχολεί συχνά τον κόσμο και νεαρής ηλικίας αλλά και ενήλικες, ίσως και μεγαλύτερης ηλικίας, ως την ηλικία των 30-40 ετών έχουμε προβλήματα με ακμή και θυλακίτιδα. Τα σεξουαλικώς βέβαια μεταδιδόμενα νοσήματα είναι νοσήματα που αφαιρούν τους ενεργά σεξουαλικά ανθρώπους, κυρίως μικρότερες ηλικίες, 20, 25, ίσως και 30 χρονών περισσότερο. Όπως θα δούμε όμως αργότερα, γιατρέ, όταν θα πάμε στην ανάλυση των νοσημάτων, υπάρχει τρόπος και κάποιος ο οποίος δεν έχει σεξουαλική επαφή να κολλήσει. Έτσι δεν είναι? Πάντοτε υπάρχει αυτή η πιθανότητα. Παρ' όλα αυτά, το πρώτο που σκεφτόμαστε δεν είναι ουσιαστικά η μετάδοση της νόσου, που συνήθως είναι κάποια ιογενής λίμωξη με μη σεξουαλική επαφή. Ο κύριος τρόπος μετάδοσης είναι η σεξουαλική επαφή. Ο γιατρός βέβαια ποτέ δεν μπορεί να βάλει την υπογραφή του και τη σφραγίδα του ότι αποκλείει μια μικρή πιθανότητα να έχει μεταδοθεί η νόσος και μη σεξουαλικά. Και με διαφορετικό τρόπο και θα δούμε και με ποιον. Εμείς βέβαια να πούμε ότι επιλέξαμε αυτά τα δύο θέματα από τον μεγάλο όγκο που καλύπτει η δερματολογία και αφροδυσιολογία, διότι αφορούν όλους. Και τα παιδιά και τους ενήλικες και τους υπερήλικες. Αφορά μεγάλο εύρος ηλικιών. Κυρίως για την ακμή να μιλήσουμε. Συνήθως, από την ακμή λοιπόν θα ξεκινήσουμε. Να ξεκινήσουμε από την ακμή. Να πούμε τι είναι η ακμή. Ακμή, να πούμε ότι είναι μία νόσος που αφορά τον τριχοσμιγματικό θύλακα. Τι σημαίνει αυτό? Ουσιαστικά είναι ανατομική μονάδα από την οποία βγαίνει η τρίχα. Έχει έναν πόρο, μία τρυπούλα από την οποία βγαίνει το στέλεχος της τρίχας, η τρίχα, αλλά και σε εκείνον τον πόρο, σε αυτή την τρυπούλα, εκβάλλει και ο σηματικός αδένας. Αυτό σημαίνει ότι όταν νοσεί αυτή η οντότητα, που έχει να κάνει περισσότερο με την παραγωγή του σμίγματος, αλλά και κατά πόσο μένει ανοιχτός αυτός ο πόρος έτσι ώστε να παροχετευτεί το σμίγμα, εμφανίζεται η ακμή. Υπάρχουν διάφοροι παράγοντες που οδηγούν στη δημιουργία της φλεγμονής, αλλά και στη δημιουργία των διαφόρων σταδίων και μορφών ακμής. Δυστυχώς δεν γνωρίζουμε ακριβώς την αιτία. Ξέρουμε όμως ότι υπάρχουν τουλάχιστον 4 βασικοί παράγοντες που μπορούν να οδηγήσουν στην παθογένεια, στην έναρξη της ακμής. Ένας από τους κυριότερους παράγοντες είναι η σμιγματόρια, το λιπαρό δέρμα, όπως λέμε. Άνθρωποι που έχουν σμιγματόρια μπορούν να εμφανίσουν ανα πάσα στιγμή ακμή. Και δυστυχώς η σμιγματόρια αυτή ελέγχεται κυρίως κληρονομικά. Αν ρωτήσουμε έναν νεαρό και κάποιον ενήλικα, συχνά θα μας πει ότι ο πατέρας ή η μητέρα είχε και αυτός λιπαρότητα. Παίζει ρόλο η κληρονομικότητα, γιατρέ, στην ακμή? Παίζει μεγάλο ρόλο η κληρονομικότητα και αυτό το βλέπουμε συχνά στις οικογένειες. Συνήθως όταν φέρουν οι γονείς τον νεαρό, τον έφηβο στο ιατρείο, αναφέρουν και οι ίδιοι ότι συχνά ή ο ένας ή ο άλλος έχουν ιστορικό με ακμή. Θα μπορούσαμε τότε ίσως να το εκλάβουμε αυτό σαν ένδειξη και να είμαστε λίγο πιο, να μην είμαστε φυσικασμένοι, να το προλάβουμε ίσως. Εννοείται ότι υπάρχουν διάφορες εικόνες κλινικές που μπορούν να μας προετοιμάσουν όσον αφορά την πιθανή εμφάνιση της ακμής. Η πρώτη εικόνα ίσως δεν είναι τόσο η σμιγματόρια, που πολλές φορές έρχεται η μητέρα ή ο πατέρας και λέει ότι το παιδί, ακόμα και στις τελευταίες τάξεις του δημοτικού, εμφανίζει αυξημένη λιπαρότητα στο πρόσωπό του. Τα πρώτα στοιχεία είναι το πρώτο στάδιο της ακμής, που είναι η φαγεσορική ακμή. Είναι οι φαγέσορες. Είναι αυτά τα μικρά τα μπιμπικάκια της ακμής, ουσιαστικά είναι το εγκλωβισμένο σμίγμα μέσα στον τριχικό θύλακα, που μπορεί να έχει ή άσπρη χρειά, ο κλειστός φαγέσορας όπως λέμε, ή μαύρη χρειά. Τα μαύρα μπιμπικάκια. Τα μαύρα μπιμπικάκια. Τα οποία είναι και πολύ διαισθητικά. Ο φαγέσορας είναι διαισθητικά και συνήθως
οδηγούν πολλούς στο να τα πιέσουν περιφερικά, έτσι ώστε να βγει αυτό το μαύρο το σημαδάκι. Αυτό το σημαδάκι είναι το σμίγμα. Και τους γονείς οδηγούν, ξέρετε, στο να πιέσουν δυστυχώς τα παιδιά. υπάρχει και αυτή η συνήθεια. Δηλαδή τα παιδιά από μόνο τους δεν το κάνουν τόσο εύκολα όσο οι γονείς. Οι γονείς είναι εκείνοι που μόλις δουν κάτι, τσαπ πάνε να το πατήσουν και θα πούμε αν αυτό πρέπει να το κάνουν. Θα το πούμε και αν όχι, στη να πούμε όμως σε ποια ηλικία εμφανίζεται. Γιατί ως συνήθως το έχουμε στην εφηβική ηλικία. Εκεί περιμένουμε την εμφάνιση και εκεί δικαιολογούμε κιόλας κάποια σπυράκια που εμφανίζονται στο πρόσωπο. Λέμε, άντε μπήκε στην εφηβεία. Το χαίρονται κιόλας οι μαμάδες. Το χαίρονται, δεν το χαίρονται πολύ, αλλά είναι και αυτό ένα καμπανάκι, ένας δείκτης ότι το παιδί μεγαλώνει, ότι έχει μπει στην εφηβεία. Εδώ πέρα θα πρέπει να πω ότι ένας από τους μεγαλύτερους δερματολογικούς μύθους είναι ότι η ακμή βγαίνει στα 12-13, στην έναρξη της εφηβείας, και ότι περνάει στα 18, με το που ενηλικιώνεται το παιδί. Εννοείται ότι ο μεγαλύτερος αριθμός περιστατικών ακμής εμφανίζεται σε αυτό το χρονικό διάστημα, σε αυτές τις ηλικίες. Παρ' όλα αυτά, η ακμή μπορεί να συνεχιστεί και μετά την ενηλικίωση. Μπορεί να συνεχιστεί και στα 20 και στα 25, ακόμα και στα 40. Και επειδή... Άρα δεν είναι εφηβική νόσος απαραίτητα. Όχι, δεν είναι εφηβική νόσος. Υπάρχουν πολλά περιστατικά που η πρώτη εκδήλωση της ακμής εμφανίζεται στα 25 ή στα 35. Δεν είναι εφηβική νόσος. Όχι, δεν είναι. Απλώς το 70 περίπου της 100 των περιστατικών εμφανίζονται στην εφηβική ηλικία. Και υπάρχει λόγος γι' αυτό. Ουσιαστικά αυτή η σμιγματόρια που είπαμε, η παραγωγή του σμίγματος ή και διαταραχή κερατινοποίησης, το βούλωμα του πόρου του τροχικού θυλάκου, οφείλεται ή πυροδοτείται από τα ανδρογόνα, από τις ορμόνες που φυσιολογικά αυξάνουν σε επίπεδα όταν οι άνθρωποι μπαίνουν στην εφηβεία. Αυτό αφορά και τα αγόρια και τα κορίτσια. Γι' αυτό και το μεγαλύτερο ποσοστό των ανθρώπων που εμφανίζουν την ακμή την εμφανίζουν σε αυτή την περίοδο. Και να πω και κάτι άλλο. Αυτός είναι ο λόγος που μια γυναίκα μένει έγκυος και στη διάρκεια της εγκυμοσύνης, ενώ δεν έχει ιστορικό με θυλακίτιδα, με ακμή, εμφανίζει σε αυτές τους 7-8 μήνες ακμή. Περνάει η εγκυμοσύνη, μετά τον τοκετό, ύστερα από 1-2 μήνες, καθαρίζει το πρόσωπο μόνο. Χωρίς να κάνει κάτι. Χωρίς να κάνει κάτι. Γιατί ούτως ή άλλως η αγωγή η οποία ακολουθούμε δεν ενδείκνυται στην διάρκεια της εγκυμοσύνης για το κύημα. Αυτό δείχνει, εκεί ήθελα να καταλήξω, ότι αυτή η έκρηξη των ιστρογόνων των ορμονών είναι ο εκκλητικός μηχανισμός που πυροδοτεί την εμφάνιση της ακμής. Οπότε, όχι, δεν είναι μόνο της εφηβικής ηλικίας η ακμή. Νόσος. Έχουμε και φωτογραφικό υλικό, αν θέλετε ναι. να εξηγήσουμε στον κόσμο τι βλέπουμε. Στην πρώτη φωτογραφία βλέπουμε ουσιαστικά το πρώτο στάδιο της ακμής. Είναι η φαγεσορική ακμή, είναι αυτά τα μπιμπικάκια και βλέπουμε και 2-3 φλεγμονώδη στοιχεία, τα κόκκινα σπυράκια. Εδώ πρέπει να πούμε ότι κάθε ένας φαγέσορας, κάθε ένα μπιμπικάκι, το οποίο εμφανίζεται δυνητικά μέσα σε διάρκεια 24 ώρων, μπορεί να προχωρήσει στο δεύτερο στάδιο της ακμής, που είναι η φλεγμονώδη ακμή. Η φλεγμονώδη ακμή είναι τα κόκκινα σπυράκια που πολλές φορές εμφανίζονται και φλεκτενίδια πάνω. Είναι το κόκκινο σπυράκι με τη μητούλα την άσπρη. Εδώ πέρα ερχόμαστε στο δεύτερο στάδιο. Αυτό που έχουμε... είναι όμως πολύ έντονο. Είναι έντονο και το θέμα είναι ότι μπορεί να εμφανιστεί ανά πάσα στιγμή όσο υπάρχουν οι φαγέσορες. Δεν σημαίνει ότι θα το δούμε αυτή την εικόνα μέσα σε ένα τριήμερο ή τετραήμερο. Ναι. Αλλά όταν υπάρχουν κάποιοι εκκλητικοί παράγοντες, εδώ προχωρήσαμε στο τρίτο στάδιο της ακμής, που είναι η κυστική ακμή. Εδώ έχουμε κίστης. Είναι πιο εντοβάθη οι βλάβες, είναι πιο βαθύς μέσα στο δέρμα. Μπορεί να εμφανιστούν ουσιαστικά και τα τρία στάδια σε έναν άνθρωπο. Μπορεί να μην εμφανιστεί ποτέ το δεύτερο ή το τρίτο, να μείνουμε μόνο στους φαγέσορες, στα μπιμπικάκια, για μια ζωή. Και αυτό να έχει εξάρσεις και υφέσεις, δηλαδή μια να υποχωρούν και μια να επανεμφανίζονται. Ουσιαστικά ο στόχος της αντιμετώπισης του όλου θέματος της ακμής είναι να μην προχωρήσουμε ποτέ στο επόμενο στάδιο, αλλά να εξαλείψουμε ακόμα και το αρχικό. Και εδώ πρέπει να τονίσω, γιατί ο κόσμος πιστεύει αρκετά συχνά ότι το να έχει φαγέσορες, αυτά τα μικρά τα μπιμπικάκια, είναι κάτι αθώο, αισθητικά αντιληπτό δεν γίνεται. Η πρώτη εικόνα, ναι, εντάξει, αλλά η τελευταία αισθητικά ναι, μπορεί να καλυφθεί γίνεται εύκολα. αντιληπτό, αλλά νομίζω ότι επηρεάζει και πάρα πολύ και θα μας πείτε κι εσείς από την εμπειρία σας πόσο πολύ επηρεάζει η ψυχολογία και ο σεβασμός, ο αυτοσεβασμός που έχουμε όταν η εικόνα μας, αυτή που βλέπουμε, είναι σε αυτή την κατάσταση. Πιστεύω ότι είναι αυτονόητο ότι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει βλάβες όπως το δεύτερο στάδιο της ακμής, στη φλεγμονώδη ακόμα περισσότερο στο τρίτο, στην κυστική ακμή, έχει μεγάλο πρόβλημα, εννοείται, με τις δραστηριότητές του, με την επικοινωνία του με τους άλλους, ειδικά όταν οι ηλικίες είναι ευαίσθητες όπως είναι η εφηβική ηλικία. Γι' αυτό και ποτέ δεν θέλουμε να προχωρήσουμε σε αυτά τα στάδια. Και
ουσιαστικά πάντοτε προσπαθούμε να σταθεροποιήσουμε τις εξάρσεις και να εξαλείψουμε ακόμα και το πρώτο στάδιο. Εκεί ήθελα να καταλήξω, ότι και οι φαγέσορες θα πρέπει να φύγουν από το πρόσωπο ενός ανθρώπου, που πολλές φορές γίνονται ανεκτοί, ίσως τα κορίτσια και με μια ήπια επικάλυψη, με κάποια καλλιτικά. Ναι, τα κορίτσια είναι λίγο τυχερά, μέσα εισαγωγικά βέβαια, γιατί το να καλύπτεις κάτι δεν σημαίνει ότι το θεραπεύεις κιόλας. Το αντίθετο. Απλά θα δούμε βέβαια και αργότερα στη θεραπεία, επειδή έχουμε να κάνουμε με μικρές ηλικίες, τι ακριβώς μπορούν τα μικρά παιδιά, τα ανήλικα παιδιά, να κάνουν σε θεραπεία για την ακμή, γιατρέ. Γιατί γνωρίζουμε για τα χάπια, γνωρίζουμε για τα λέιζερ, όλα εν καιρό, στη συζήτησή μας. Ένα-ένα τα βήματα. Θα μπορούσαμε να οριοθετήσουμε πόσο διαρκεί. Από ό,τι κατάλαβα, όχι, Όχι. Δυστυχώς όχι. Αυτή είναι η ουσία. Ότι δεν μπορούμε να πούμε και κανένας γιατρός δεν μπορεί να πει ότι η ακμή με την αγωγή που θα σου δώσω ή με την πορεία που θα ακολουθήσουμε όσον αφορά την αντιμετώπιση θα διαρκέσει 1 χρόνο ή 4 χρόνια ή 10 χρόνια. Κατά καιρούς βγήκαν κάποιες μελέτες που έλεγαν ότι η ηλικία της ακμής μέχρι να υποχωρήσει θα ήταν 3 χρόνια ή 5 χρόνια ή 10 χρόνια. Δυστυχώς διαψεύστησαν, αλλά και η καθημερινότητά μας το διαψεύδει αυτό. Όπως ανέφερα προηγουμένως, υπάρχουν γυναίκες που εμφανίζουν ακμή για πρώτη φορά στα 40 ή στα 42. Και είναι δύσκολο να πείσει και ο δερματολόγος ότι αυτό που έχει είναι ακμή. Είναι αυτό που αναφέρει ο κόσμος εφηβική ακμή. Αυτή η αίσθηση, γιατρέ μου, υπάρχει. Ότι οι σπυράκια βγάζουν οι έφηβοι. Αυτή η πίστη υπάρχει, δεν είναι απλώς αίσθηση. Πολλές φορές δυσκολεύεσαι να το μεταφέρεις αυτό στον άνθρωπο. Και αυτή η αίσθηση πολλές φορές μετατρέπεται για ευνόητους λόγους σε φόβο. Δηλαδή η πρώτη αντίδραση είναι, και ειδικά όταν μιλάς σε ένα παιδί 15-16 χρονών, γιατρέ, δηλαδή εγώ μια ζωή θα βγάζω ακμή. Δεν σημαίνει ότι μια ζωή από τα 12, 13, 17 ως τα 40 θα έχει ακμή. Αλλά υπάρχει πάντοτε η πιθανότητα να έχει υποτροπές. Θα περάσει, θα υποχωρήσει, αλλά κάποια στιγμή μπορεί στην 5ετία, μπορεί στη 10ετία, μπορεί στη 15ετία να εμφανιστεί πάλι η ακμή. Και εκεί θα χρειαστεί να αντιμετωπιστεί. Μέσα εισαγωγικά πάντα, η ακμή αγαπάει περισσότερο τα κορίτσια, γιατρέ, ή τα αγόρια? Αγαπάει και τα δύο φύλλα. Απλώς υπάρχει τάση στα κορίτσια να είναι λίγο περισσότερα τα περιστατικά, στα αγόρια να διαδράμει λίγο πιο βαριά προς την εφηβεία. Αλλά ουσιαστικά δεν έχουμε μεγάλες στατιστικές διαφορές. Και οι δύο ηλικίες, παρόλο που ο εκκλητικός παράγοντας κυρίως στην εφηβεία είναι τα ανδρογόνα που παράγονται, ανδρογόνα έχουν και οι γυναίκες, εμφανίζουν και σε αυτή την ηλικία και τα δύο φύλλα ακμή. Και οφείλουν να την αντιμετωπίσουν. Τα σπυράκια τα οποία βγάζουμε μάλλον πριν την εμεινορρήση, είναι ακμή? Είναι ακμή. Τα οποία όμως φεύγουνε. Είναι ο λόγος που είπα προηγουμένως. Μίλησα προηγουμένως σαν εκκλητικό παράγοντα την εγκυμοσύνη. Για τον ίδιο λόγο, ουσιαστικά έχουμε μια αύξηση των ορμονών στη διάρκεια του κύκλου, του καταμήνιου κύκλου. Αυτή η αύξηση παροδική για εκείνο το τετραήμερο, πενταήμερο, ουσιαστικά είναι ο εκκλητικός παράγοντας, αυτό που σπρώχνει να εμφανιστούν τα σπυράκια. Άλλος εκκλητικός παράγοντας πολύ συχνός για άντρες και γυναίκες, για αγόρια και κορίτσια, είναι το ψυχικό στρες. Χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι ότι στη διάρκεια των εξετάσεων, μιας εξεταστικής, βλέπουμε τους φοιτητές μας έρχονται φουντωμένοι. Περνάει η εξεταστική, κατά ένα μυστήριο τρόπο η αγωγή μας γίνεται πιο αποτελεσματική. Πιο γρήγορα, πιο εύκολα υποχωρούν ουσιαστικά τα θυλακικά στοιχεία της ακμής. Όταν λέτε υποχωρούμε και στις δύο περιπτώσεις, είτε είναι το στρες που είπαμε, είτε είναι κατά τη διάρκεια της εμεινουρρήσης κτλ. Υποχωρούν από μόνα τους? Όχι. Ή πρέπει να κάνουν μια θεραπεία? Υποχωρούν με αγωγή. Οι γυναίκες όμως που κάθε μήνα έχουν μια έξαρση και μετά φεύγει, και αυτές οι γυναίκες πρέπει να υποβληθούν σε θεραπεία? Όταν μιλάμε για θεραπεία, δεν μιλάμε απλά απαραίτητα. Βρίσκονται, γιατρέ, μέσα μας και βγαίνουν. Από τη στιγμή που βγαίνουν, σημαίνει ότι πρέπει να κάνουμε μια θεραπεία? Από τη στιγμή που εμφανίζονται τα πρώτα θυλακικά στοιχεία, ακόμα και οι φαγέσορες, θα πρέπει να γίνει μια ήπια τοπική αγωγή. Όταν μιλάμε για αγωγή ή θεραπεία, δεν μιλάμε για αγωγές οι οποίες είναι χρονοβόρες καθημερινά ή αγωγές οι οποίες επιβαρύνουν τον οργανισμό ή στο κάτω-κάτω ουσιαστικά παίρνουν μεγάλο μέρος από τις δραστηριότητές μας ή μας περιορίζουν όσον αφορά αυτές. Είναι ουσιαστικά αγωγές που ανάλογα με τη βαρύτητα της ακμής, άμα είναι φαγεσορική, άμα είναι φλεγμονώδης, στη χειρότερη των περιπτώσεων, άμα είναι οικιστική, θα πρέπει να κάνουν μια τοπική αγωγή. Αυτή η τοπική αγωγή προφυλάσσει ακόμα και προκαλεί την υποχώρηση των βλαβών αυτών όταν είναι πολύ ήπιες και σε σύντομο χρονικό διάστημα. Ωραία. Έχουμε μιλήσει
Για τις μορφές, μας είπατε πώς εμφανίζονται. Δεν μας είπατε σε ποιες περιοχές του σώματος. Ξέρουμε το πρόσωπο. Το πρόσωπο όμως, συνήθως δεν είναι το πρόσωπο μόνο. Το πρόσωπο είναι ουσιαστικά αυτό το οποίο απασχολεί τον περισσότερο κόσμο για εύλογους. Για αισθητικούς λόγους, γιατί με αυτό επικοινωνούμε, αυτό βλέπουν οι άνθρωποι γύρω μας, αλλά ακμή παρουσιάζεται σε όλες τις σμιγματοροϊκές περιοχές, όπως λέμε. Οι περιοχές δηλαδή που παράγουν περισσότερο σμίγμα φυσιολογικά από τις υπόλοιπες περιοχές του σώματος. Είναι 3. Ουσιαστικά όλο το σώμα μας. Όχι. Είναι 3 εκεί που παράγεται φυσιολογικά περισσότερο σμίγμα. Το πρόσωπο, είναι το β του λαιμού, ο τράχυλος δηλαδή και η προστερνική περιοχή, και είναι και η ράχη, κυρίως το άνω ημιμόριο της ράχης. Δηλαδή η πλάτη μαζί με τους ώμους. Αυτά τα 3 σημεία, πρόσωπο, στήθος και πλάτη, είναι τα σημεία που εμφανίζονται τα θηλακικά στοιχεία. Και είναι πολύ συχνά κοινό έβριμα η ακμή να εμφανίζεται και εκεί και ο ίδιος ο άνθρωπος, ο ασθενής, να μην το έχει αντιληφθεί. Γιατί δεν τον ενοχλεί όσον αφορά την εικόνα του. Παρ' όλα αυτά, ακόμα και συνήθως η ήπια ακμή, η φαγεσορική, υπάρχει σχεδόν πάντοτε. Αν δηλαδή ψηλαφιτά βάλει το χέρι του στην πλάτη ένας άνθρωπος που έχει ακμή στο πρόσωπο, είναι πολύ συχνό έβριμα κάπου να σκαλώσει το χέρι και να βρει αυτά τα μπιμπικάκια, όπως τα λένε. Το ίδιο και στο β του λαιμού. Δεν γίνονται αντιληπτά από τους γύρω του, δεν τον ενοχλούν και αυτόν. Οπότε δεν τα αντιμετωπίζει. Είναι διαισθητικά όμως, θα έλεγα εγώ, όπου και αν υπάρχουν. Γιατί δηλαδή στην πλάτη δεν είναι όμορφη εικόνα, μια πλάτη. Αυτό συνήθως απασχολεί τους ανθρώπους. Που είδαμε πριν. Ναι, απασχολεί τους ανθρώπους περισσότερο προς την άνοιξη και το καλοκαίρι. Γιατρέ, αυτό θα ήθελα να σας το ρωτήσω. Βέβαια, ξεφεύγω λίγο των ερωτήσεών μας. Παίζει ρόλο η εποχή. Διότι το καλοκαίρι και με τη θάλασσα και με τον ήλιο, το δέρμα παίρνει μια πολύ πιο όμορφη όψη. Ναι. Και τα στίγματα δείχνουν να είναι πιο ήπια και να έχουν υποχωρήσει. Ναι, να έχουν υποχωρήσει. Και να έχουν υποχωρήσει και οι βλάβες της ακμής. Είναι πολύ καλή παρατήρηση. Είναι η ευεργετική ιδιότητα, όπως έρχονται και μου λένε, του ήλιου. Δυστυχώς, ο ήλιος κάνει κακό και θα το εξηγήσω αυτό. Το καλό που κάνει ο ήλιος εισαγωγικά στην ακμή είναι ότι έχει αντιφλεγμονώδη δράση. Ουσιαστικά δηλαδή φεύγουν τα φλεγμονώδη στοιχεία της ακμής, φεύγουν οι κοκκινίλες. Αυτά δηλαδή που γίνονται αντιληπτά. Οι βλατίδες και οι βλατιδοφλίκτινες είναι αυτές που γίνονται πιο έντονα αισθητά και είναι αυτές που ενοχλούν τον άνθρωπο. Αυτά ουσιαστικά ο ήλιος μπορεί ως ένα σημείο να τα κάνει να φαίνονται πιο ήπια, να στεγνώσουν οι βλάβες, όπως είπα. Τι κάνει όμως ουσιαστικά, σε τι κάνει κακό ο ήλιος? Είναι φαγεσορογόνος. Ουσιαστικά δημιουργεί με την υπεριόδια ακτινοβολία τους φαγέσορες, τα μπιμπικάκια, τα οποία όμως, όπως γνωρίζουμε, δεν γίνονται αντιληπτά, πρέπει να πλησιάσεις κοντά για να τα δεις. Ποια είναι η όλη ιστορία? Ουσιαστικά με την μη αντιλιακή προστασία που βγαίνουν τα παιδιά, βλέπουν μία βελτίωση το καλοκαίρι όσον αφορά τα κόκκινα, τα σπυράκια, αλλά γυρίζουν το Σεπτέμβρη και είναι γεμάτοι φαγέσορες. Και όπως είχα ξεκινήσει στην αρχή, είχα πει, κάθε ένας φαγέσορας δυνητικά μπορεί σε λίγες μέρες να γίνει κόκκινο σπυράκι. Που σημαίνει ότι όταν έχουμε πολλαπλάσιους φαγέσορες το Σεπτέμβρη, τον Οκτώβρη κάποιοι από αυτούς θα προχωρήσουν στη φλεγμονώδη φάση και τα παιδιά θα γεμίσουν με τα κόκκινα σπυράκια της ακμής. Οπότε όχι, τον ήλιο δεν το θέλουν. Άρα η όμορφη όψη του καλοκαιριού είναι τοπική. Είναι πλασματική και ουσιαστικά δίνει ψεύτικες υποσχέσεις στον άνθρωπο. Πολλά παιδιά όμως συνεχίζουν και για την πλάτη και για το πρόσωπο κάνουν ηλιοθεραπεία. Η ουσία είναι πια ότι θέλουμε αντιλιακή προστασία και για την ακμή. Όχι μόνο για την ακμή, και για να προστατεύσουμε το δέρμα μας, τις ελιές μας, για πολλούς δερματολογικούς λόγους, αλλά και για την ακμή. Ποια μορφή ακμής, γιατρέ, είναι η πιο βαριά? Η πιο βαριά προφανώς είναι η οικιστική ακμή. Η τελευταία εικόνα. Η τελευταία εικόνα με τις... Με συγχωρήσετε βέβαια για το φρέχνιασμα της φωνής σήμερα, αλλά όπως όλος ο κόσμος. Ναι, η λοιμώξεις του ανωτεροπνευστικού αυτής της εποχής. Η πιο βαριά είναι η οικιστική ακμή. Τι φοβόμαστε? Ο δερματολόγος θα πρέπει να δώσει τη λύση άμεσα, να φύγουν όλα τα σημαδάκια της ακμής, και σημαδάκια συνήθως ο κόσμος λέει τα κόκκινα σπυράκια. Δυστυχώς τα σημάδια της ακμής δεν είναι τα κόκκινα σπυράκια. Είναι οι ουλές της ακμής. Οι ουλές της ακμής είναι εκείνα τα βαθουλωματάκια που βλέπουμε στα μάγουλα, τα οποία ουσιαστικά παραμένουν. Είναι σίγουρο ότι η ακμή θα αφήσει σημάδια, γιατρέ? Όχι. Αλλά όσο πιο βαριά είναι η μορφή της ακμής, όσο αφήσεις ένα περιστατικό να παραμείνει για μεγάλο χρονικό διάστημα με κίστες, με αυτά τα μεγάλα σπυράκια τα διηθημένα εσωτερικά, κάποια από αυτά μπορεί να αφήσουν ουλές. Και, να πω και κάτι άλλο σημαντικό,
πολύ συχνή συνήθεια και των παιδιών και των ενηλίκων, όπως είπαμε προηγουμένως, να πατάμε τα σπυράκια, αυξάνει τις πιθανότητες να αφήσουμε ένα σημαδάκι εκεί. Δεν πρέπει σε καμιά περίπτωση να κακοποιούμε το δέρμα μας. Είτε πρόκειται για σπυράκι με την άσπρη τη μυτούλα με τοπίον. Από ειδικό, γιατρέ. Από ειδικό εννοώ τους αισθητικούς. Από ειδικό, οι αισθητικοί ξέρουν πώς θα κάνουν τους καθαρισμούς. Αυτό το προτείνετε? Το προτείνω. Οι αισθητικοί γνωρίζουν. Εντάξει, είναι η δουλειά τους, είναι η επιστήμη τους. Όχι μόνιμα στο σπίτι πάντως. Όχι. Γνωρίζουν ανάλογα με την φάση που βρίσκεται η ακμή, πώς θα επεμβούν, σε ποιο βαθμό θα επεμβούν και πού θα σταματήσουν. Γνωρίζουν οι αισθητικοί ότι σε φλεγμονώδη στοιχεία της ακμής δεν επεμβαίνουμε. Όπου υπάρχουν ευλατίδες ή ευλατιδοφλίκτενες. Και πολύ περισσότερο και στην κυστική. Ξέρουν για τους φαγέσορες τι πρέπει να κάνουν και πόσο να πιέσουν για να βγει αυτό το σμίγμα. Ας το αφήσουμε όμως αυτό το κομμάτι στους αισθητικούς. Έτσι, γιατί εμείς μπορεί στο σπίτι να πάμε να πατήσουμε ένα μικρό σπυράκι που εμείς νομίζουμε ότι θα το βγάλουμε, ας πούμε, και θα είμαστε όμορφοι, αλλά τελικά να το μολύνουμε και να κάνουμε. Ακριβώς αυτό. Συνήθως έχουμε επιμολύνσεις από σταφυλόκοκκα ουραίους, από χρυσίδοντα σταφυλόκοκο. Που σημαίνει ότι έχουμε ένα κόκκινο σπυράκι πρισμένο με πίον, το οποίο όταν θα περάσει τελικά μπορεί να μας αφήσει και ένα σημαδάκι της ακμής. Το μόνιμο σημαδάκι της ακμής. Ωραία. Εμείς με τον γιατρό μας, τον κύριο Χαραλαμπίδη Στέλιο, δερματολόγο αφροδισιολόγο, συζητάμε για την ακμή. Θα επανέλθουμε μετά το διαφημιστικό διάλειμμα να ολοκληρώσουμε για την ακμή και να περάσουμε στα σεξουαλικώς μεταδιδόμενα νοσήματα, γιατρέ μου. Σωστά. Λοιπόν, πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και πολύ σύντομα κοντά σας. Ανήκετε σε οποιονδήποτε ασφαλιστικό φορέα και ταλαιπωρείστε με τις εξετάσεις, την νοσηλεία και τις ιατρικές επεμβάσεις, ενώ πληρώνετε και συμμετοχή για όλα τα παραπάνω. Είστε ανασφάλιστοι και θέλετε για εσάς και την οικογένειά σας δωρεάν ποιοτικές παροχές υγείας. Τότε υποφεληθείτε από την προσφορά μας και τηλεφωνήστε τώρα για να αποκτήσετε την κάρτα στήριξης υγείας, ώστε να έχετε άμεσα αξιοπρεπείς παροχές υγείας, χωρίς ταλαιπωρία. Για να έχετε επισκέψεις στους κορυφαίους ιατρούς όλων των ειδικοτήτων, με μόλις 20 ευρώ, τις χαμηλότερες τιμές στα μεγαλύτερα διαγνωστικά κέντρα και κλινικές σε όλη την Ελλάδα. Ειδικά στον κάτοχο της κάρτας μας, παρέχεται δωρεάν 24ωρη τηλεφωνική γραμμή υποστήριξης από ομάδα έμπειρων ιατρών που επιλαμβάνεται για κάθε περιστατικό. Ειδικά στην περίπτωση που είστε μόνοι, προκειμένου να σας επισκεφτεί ιατρός για την παροχή πρώτης βοήθειας, να μεριμνήσει για την τυχόν διακομιδή σας με ασθενοφόρο ή την επίγουσα αερομεταφορά σε οποιοδήποτε ιατρικό κέντρο. Η κάρτα στήριξης υγείας σας παρέχει δωρεάν αιματολογικό check-up, δωρεάν οφθαλμολογικό έλεγχο, δωρεάν έλεγχο και καθαρισμό δοντιών, δωρεάν διακομιδή με ασθενοφόρο σε περίπτωση νοσηλείας και άλλες πολλές δωρεάν παροχές. Η κάρτα στήριξης υγείας έχει εξασφαλίσει για εσάς ειδικό κατάλογο πολύ χαμηλών τιμών για όλες τις εξετάσεις στα καλύτερα διαγνωστικά κέντρα. Επιπλέον, χειρουργικές επεμβάσεις με μειωμένη τιμή έως και 50% και ειδικές τιμές στα νοσήλια. Με την αποστολή της κάρτας στήριξης υγείας θα παραλάβετε και τον κατάλογο με τις αναλυτικές τιμές στις υπηρεσίες που δικαιούστε ως μέλος. Αποκτήστε την κάρτα μας τώρα, όσοι τηλεφωνήσετε στα επόμενα 20 λεπτά στο 2310 268 300. Θα αποκτήσετε την ατομική κάρτα στήριξης υγείας μόνο με 98 ευρώ το χρόνο. Και για όλη την οικογένεια, ειδική τιμή, μόνο με 147 ευρώ το χρόνο. Ανήκετε σε οποιονδήποτε ασφαλιστικό φορέα και ταλαιπωρείστε με τις εξετάσεις, την νοσηλεία και τις ιατρικές επεμβάσεις, ενώ πληρώνετε και συμμετοχή για όλα τα παραπάνω. Είστε ανασφάλιστοι και θέλετε για εσάς και την οικογένειά σας δωρεάν ποιοτικές παροχές υγείας. Τότε υποφεληθείτε από την προσφορά μας και τηλεφωνήστε τώρα για να αποκτήσετε την κάρτα στήριξης υγείας, ώστε να έχετε άμεσα αξιοπρεπείς παροχές υγείας, χωρίς ταλαιπωρία. Για να έχετε επισκέψεις στους κορυφαίους ιατρούς όλων των ειδικοτήτων, με μόλις 20 ευρώ, τις χαμηλότερες τιμές στα μεγαλύτερα διαγνωστικά κέντρα και κλινικές σε όλη την Ελλάδα. Ειδικά στον κάτοχο της κάρτας μας, παρέχεται δωρεάν 24ωρη τηλεφωνική γραμμή υποστήριξης από ομάδα έμπειρων ιατρών που επιλαμβάνεται για κάθε περιστατικό. Ειδικά στην περίπτωση που είστε μόνοι, προκειμένου να σας επισκεφτεί ιατρός για την παροχή πρώτης βοήθειας, να μεριμνήσει για την τυχόν διακομιδή σας με ασθενοφόρο ή την επίγουσα αερομεταφορά σε οποιοδήποτε ιατρικό κέντρο.
Η κάρτα στήριξης υγείας σας παρέχει δωρεάν αιματολογικό check-up, δωρεάν οφθαλμολογικό έλεγχο, δωρεάν έλεγχο και καθαρισμό δοντιών, δωρεάν διακομιδή με ασθενοφόρο σε περίπτωση νοσηλείας και άλλες πολλές δωρεάν παροχές. Η κάρτα στήριξης υγείας έχει εξασφαλίσει για εσάς ειδικό κατάλογο πολύ χαμηλών τιμών για όλες τις εξετάσεις στα καλύτερα διαγνωστικά κέντρα. Επιπλέον, χειρουργικές επεμβάσεις με μειωμένη τιμή έως και 50% και ειδικές τιμές στα νοσήλια. Με την αποστολή της κάρτας στήριξης υγείας θα παραλάβετε και τον κατάλογο με τις αναλυτικές τιμές στις υπηρεσίες που δικαιούστε ως μέλος. Αποκτήστε την κάρτα μας τώρα. Όσοι τηλεφωνήσετε στα επόμενα 20 λεπτά στο 2310 268 300 θα αποκτήσετε την ατομική κάρτα στήριξης υγείας μόνο με 98 ευρώ το χρόνο. Και για όλη την οικογένεια, ειδική τιμή, μόνο με 147 ευρώ το χρόνο. Επιστρέψαμε από το πολύ σύντομο διαφημιστικό μας διάλειμμα. Να υπενθυμίσω σε όσους ανοίξατε τις τηλεοράσεις σας τώρα ότι βλέπετε την εκπομπή στήριξη. Κοντά μας σήμερα φιλοξενούμε τον γιατρό κύριο Χαραλαμπίδη Στέλιο, δερματολόγο, αφροδισιολόγο και συζητάμε μαζί του για θέματα ακμής και μόλις ολοκληρώσουμε για την ακμή, σεξουαλικώς μεταδιδόμενα νοσήματα. Βέβαια, το δεύτερο μέρος της εκπομπής σας ανήκει, το έχετε μάθει πλέον. Το τηλεφωνικό νούμερό μας είναι στη διάθεσή σας για ό,τι απορίες έχετε. Στο θέμα που συζητάμε σήμερα μπορείτε και θέλουμε να μας πάρετε τηλέφωνο και ο γιατρός μας να σας απαντήσει ζωντανά. Γιατρέ, συζητάμε λοιπόν για την ακμή και κάπου εδώ θέλω να σας ρωτήσω πόσο επικίνδυνη είναι η εξέλιξη της ακμής. Τι είναι αυτό δηλαδή που πρέπει να φοβόμαστε, αν υπάρχει κάτι να φοβόμαστε. Δεν υπάρχει κάτι που να φοβόμαστε όσον αφορά τον οργανισμό γενικότερα. Το μόνο που φοβόμαστε είναι στις βαριές περιπτώσεις ακμής, ουσιαστικά τις επιμολύνσεις, που δευτερογενώς μπορεί να συμβούν από μικρόβια όπως ο σταφυλόκοκκος και αυτό να έχει σαν αποτέλεσμα όταν υποχωρήσει η μόλυνση και η λίμωξη να αφήσει μια δύσμορφη ουλή. Δύσμορφη ουλή τι εννοούμε? Πολλές φορές πέρα από τα σημαδάκια, από τις μικρές ουλές της ακμής υπάρχουν πιο βαθιές, πιο εκτεταμένες ουλές που μπορεί σε μερικές φορές να εξελιχθούν όχι σε ατροφικές ουλές, σε αυτό που βλέπουμε συχνά, αλλά σε υπερτροφικές ουλές, στα λεγόμενα χυλοειδή. Αυτά μπορούν να εμφανιστούν στο πρόσωπο, αλλά πιο συχνά στο στήθος και στην πλάτη. Υπάρχουν δηλαδή παιδιά, ακόμα και ενήλικες, που μετά από μια έξαρση της ακμής, μια έντονα φλεγμονώδη ακμή, μπορεί να εμφανίσουν αυτές τις ουλές, που δυστυχώς υποχωρούν δύσκολα. Με τοπικές εγχείρησεις στεροειδούς ή με κρυοθεραπείες, ουσιαστικά όλος ο στόχος στην αντιμετώπιση της ακμής είναι να μην την αφήσουμε να εξελιχθεί. Όσο γίνεται να την αφήσουμε, να την περιορίσουμε στα αρχικά στάδια, στην φλεγμονώδη ή στην φαγεσορική και ακόμα και τη φαγεσορική να σιγά σιγά να την κάνουμε να υποχωρήσει. Πώς θα αντιμετωπίσετε, γιατρέ, τη θεραπεία? Οι θεραπείες υπάρχουν δύο δρόμοι για τη θεραπεία της ακμής. Ο ένας ο δρόμος είναι η τοπική αγωγή και ο άλλος ο δρόμος η συστηματική, τα χάπια δηλαδή από το στόμα. Η πλειονότητα των περιστατώσεων. Πρέπει να σας πω ότι ακούγονται πάρα πολλά για αυτά τα περιβόητα χάπια. Πάρα πολλά και δυστυχώς δεν είναι όλα αλήθεια. Είναι πολύ καλή αγωγή, είναι πιο αποτελεσματική αγωγή, αλλά να ξεκινήσουμε πρώτα από την τοπική. Βέβαια. Γιατί συνήθως ουσιαστικά ξεκινάμε και στις ήπιες μορφές της ακμής ή ακόμα και συνδυαστικά στις πιο βαριές, δηλαδή παράλληλα με την αγωγή από το στόμα με κάποια χάπια, πάντοτε θα έχουμε και την τοπική αγωγή. Η τοπική αγωγή συνίσταται σε τι? Σε κάτι πολύ απλό. Στο σαπουνάκι. Ένα σαπουνάκι από μόνο του δεν μπορεί να θεραπεύσει την ακμή. Παρ' όλα αυτά, τι κάνει? Ουσιαστικά αφαιρεί το σμίγμα. Μειώνει την ποσότητα του σμίγματος στο δέρμα. Η σμιγματόρια, το ότι θα ξαναβγάλει σμίγμα το δέρμα, δεν μπορεί να μειωθεί. Αλλά όταν αφαιρείς το σμίγμα, αυτό που ουσιαστικά μαζί με τους άλλους παράγοντες που είπαμε δημιουργεί το φαγέσορα, το πρώτο στάδιο της ακμής, βοηθά στον οργανισμό, τον ξαλαφρώνεις. Παρένθεση να κάνουμε εδώ πέρα. Η ακμή είναι μια ιστορία που ουσιαστικά, σαν κύριο παράγοντα εμφανιστής της, το οφείλει στη σμιγματόρια, στο αυξημένο σμίγμα. Η θεραπεία, ξεκινώντας από το σαπουνάκι, αφαιρεί το σμίγμα, τη λιπαρότητα. Οπότε, στην ακμή δεν θέλουμε πολλά καλλυντικά. Δεν θέλουμε πολλές κρέμες. Ακόμα και τα επικαλυπτικά, τα οποία δυστυχώς δεν μπορούμε να αποφύγουμε,
σε γυναίκες κυρίως και σε κορίτσια της εφηβείας, γιατί θέλουν την εμφάνιση την καλή, θα πρέπει να μπαίνουν. Και ας μην περιοριστούμε μόνο στην εφηβεία, γιατί είπαμε ότι αφορά. Βέβαια. Μέχρι και 50 και χρόνια. μεγάλες ηλικίες. Στην εφηβεία ίσως είναι πιο έντονη η θέληση να έχουμε ένα καλό αισθητικό αποτέλεσμα έξω. Τα νεαρά κορίτσια δηλαδή προσέχουν λίγο παραπάνω τον εαυτό τους. Που σημαίνει ότι πάντοτε έρχονται στο ιατρείο με το make-up. Ξέρω ότι είναι ουτοπία να τους πω δεν θα το χρησιμοποιήσεις καθόλου. Γιατί θα το χρησιμοποιήσω. Τουλάχιστον οπότε, δεν κυκλοφορούν στα φαρμακεία τα κατάλληλα. Υπάρχουν μεγάλες εταιρείες οι οποίες ουσιαστικά έχουν εξειδικευθεί σε make-up για την ακμή. Παρόλα αυτά, λέμε οι δερματολόγοι, όσο γίνεται για μικρότερο χρονικό διάστημα, για λιγότερες ώρες καθημερινά, να μπαίνει το make-up ή οποιοδήποτε επικαλυπτικό. Θα μου επιτρέψετε να σας διακόψω, διότι έχουμε μια τηλεφωνική γραμμή στον αέρα, παρακαλώ. Ναι, γεια σας. Γεια σας, κυρία. Η κόρη μου πήρε τα Ρακιουτάν μετά από 1 χρόνο το ισοτροήν. Λίγο πιο δυνατά μόνο, αν θέλετε. Η κόρη μου πήρε τα Ρακιουτάν και μετά 1 χρόνο τα ισοτροήν. Ναι. Αλλά συνεχίζει να έχει ακμή. Τελευταία παίρνει τα κάτω τη συλληπτή, Ζενοφέν παίρνει. Κάπως φτιάχνει η κατάσταση, αλλά... Αχ, δεν σας ακούμε. Λίγο πιο δυνατά, σας παρακαλώ. Κάπως φτιάχνει η κατάσταση με τα Ζενοφέν, ναι. Αλλά πάλι έχει πρόβλημα. Πόσο καιρό μας είπατε πόσο καιρό τα παίρνει? Τα Ζενοφέν. Πήρε πρώτα τα Ρακιουτάν. Τελείωσε τον κύκλο. Μετά πήρε μετά από 1 χρόνο τα ισοτροήν. Ναι. Τελείωσε και από εκεί, αλλά συνεχίζει. Εδώ πέρα να σας απαντήσω. Εδώ σε αυτό το θέμα θα ερχόμασταν αμέσως. Ουσιαστικά έκανε πέρα από την τοπική αγωγή 2 κύκλους με ισοτρετινοίνη. Ναι. Με τα ρετινοειδή από το στόμα, τα χάπια αυτά. Ναι. Τα χάπια αυτά είναι η πιο αποτελεσματική θεραπεία. Δεν σημαίνει όμως ότι σταματώντας την αγωγή, όταν είμαστε καλά, ότι δεν μπορεί να υποτροπιάσει, δεν μπορεί να ξαναεμφανιστεί. Δυστυχώς η ακμή μπορεί να εμφανιστεί. Όσον αφορά για τα Ζενοφέν, ουσιαστικά τα αντισυλληπτικά, τα ιστρογόνα, που ομαλοποιούν τον κύκλο της γυναίκας, βοηθούν την ακμή στο να βελτιωθεί, αλλά δεν αποτελούν από μόνα τους θεραπεία της ακμής. Αυτό που θέλουμε είναι να εξαφανιστεί η ακμή με μια αγωγή δυνατή, όπως είναι τα ισοτρετινοίνη, τα ροακιουτάν πια είπατε, και να διατηρήσουμε το αποτέλεσμα με μια τοπική αγωγή. Δεν φοβόμαστε να δώσουμε την αγωγή με τα ροακιουτάν, αλλά δεν μπορεί και για μεγάλο χρονικό διάστημα να παίρνει ένας άνθρωπος αυτά τα χάπια. Υπάρχει με βάση τις οδηγίες η δοσολογία που πρέπει να πάρει για κάποιους μήνες. Δεν μπορεί επί έτη να παίρνει ουσιαστικά την αγωγή αυτή. Αυτή είναι η αντιμετώπιση. Μας βοηθούν οι ενδοκρινολόγοι, οι γυναικολόγοι με την ορμονική ρύθμιση, με τα Ζενοφέν που είπατε, και παράλληλα εμείς με τοπική αγωγή. Από τη στιγμή που θα σταματήσουμε τη συστηματική αγωγή, προσπαθούμε να ελέγξουμε την ακμή. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Λοιπόν, η τηλεφωνική μας επικοινωνία είναι στον αέρα. Τηλεφωνείτε και εσείς στο νούμερο το οποίο βλέπετε στο κάτω μέρος της οθόνης, εάν πιστεύετε ότι σας αφορά το θέμα και θέλετε απάντηση άμεσα. Γιατρέ, να συνεχίσω. Για την τοπική θεραπεία λέγαμε. Ουσιαστικά, αυτό που ρώτησε η κυρία είναι η όλη ανησυχία των ανθρώπων που είτε οι ίδιοι ή κάποιο συγγενικό πρόσωπο, όπως είναι η κόρη της κυρίας, ανησυχούν. Λένε, γιατρέ, τι θα κάνω. Ακολουθώ μια τοπική αγωγή και υποτροπιάζει η ακμή. Ή ακολουθώ μια συστηματική αγωγή με την αγωγή από το στόμα και πάλι βλέπω ότι όταν δεν τη σταματάω επανεμφανίζεται ή δεν έχει εξελιχθεί τελείως. Τι γίνεται? Στις ήπιες μορφές τοπική αγωγή. Δυστυχώς, πέρα από το σαπουνάκι ουσιαστικά, είτε τοπικά είτε συστηματικά το φάρμακο είναι ένα. Είναι τα παράγωγα της βιταμίνης Α, τα ρετινοειδή τα λεγόμενα. Είναι η ισοτρετινοίνη, η οποία μπαίνει είτε σαν κρέμα στο πρόσωπο, είτε το παίρνουμε σαν χάπι στη συστηματική αγωγή. Τι κάνει αυτή η μία ουσία που έχουμε σαν όπλο στα χέρια μας? Ουσιαστικά ομαλοποιεί την κερατινοποίηση, να το πούμε απλά, κάνει ένα συνεχές ήπιο peeling. Ξεφλουδίζει δηλαδή το δέρμα έτσι ώστε να βγάλει το σπυράκι προς τα έξω. Δεν είναι έτσι, έτσι το περιγράφω όμως. Αυτό είναι που βλέπει ο ασθενής, ο άνθρωπος. Όταν βάζουμε την κρεμούλα τοπικά, ουσιαστικά γίνεται σε εκείνο μόνο το σημείο. Έχουμε τη δράση της κρεμούλας και γίνεται σε εκείνο το σημείο αυτό το peeling, το συνεχές, που θα στεγνώσει το φαγέσωρα, που θα υποχωρήσει και θα στεγνώσει τα κόκκινα σπυράκια της ακμής. Όταν παίρνουμε το χάπι από το στόμα, ουσιαστικά έχει μια συστηματική δράση σε όλο το δέρμα
Περισσότερο όμως αποτέλεσμα θα δούμε στα σημεία που έχουμε τους φαγέσορες και την ακμή, αλλά έχουμε και τις αρνητικές επιδράσεις αυτού του φαρμάκου, γιατί είναι λίγο υπατοτοξικό. Πρέπει δηλαδή παράλληλα με την λήψη του χαπιού αυτού να κάνουμε και κάποιες εξετάσεις για να βλέπουμε το σηκώτη, τη λειτουργία του ύπατος. Παρ' όλα αυτά το δίνουμε, είμαστε σίγουροι για το ότι πρέπει να δοθεί σε κάποιες περιπτώσεις, αλλά έχει την ένδειξή του. Σε όλες τις ηλικίες, γιατρέ. Συγγνώμη που θα σας διακόψω πάλι. Παρακαλώ στη γραμμή μας. Ναι. Γεια σας, κύριε. Γεια σας. Σας ακούμε. Μια ερώτηση θα κάνω του γιατρού. Βεβαίως. Γιατρέ, Ορίστε. η μικητίαση από την ουρήθρα θεραπεύεται, περνάει? Η μικητίαση από την ουρήθρα θεραπεύεται ή όχι? Βέβαια, αυτό τώρα δεν έχει καμία σχέση με την ακμή. Παρ' όλα αυτά, να πω ότι οι ουρηθρίτιδες συνήθως δεν οφείλονται σε μύκητα. Ναι. Ο μύκητας μπορεί να κάνει βλάβες στο έξω στόμιο της ουρήθρας. Ναι. Δηλαδή πάνω στη βάλανο και στο έξω στόμιο. Ναι. Είναι κάτι που θεραπεύεται εύκολα, αλλά υποτροπιάζει και εύκολα. Είναι δηλαδή μια τοπική αγωγή, μια νόσος που θα υποχωρήσει σχετικά γρήγορα. Ναι. Απλώς βλέπουμε συχνά σε κάποιους άντρες που το έχουν εμφανίσει, ύστερα από μικρό χρονικό διάστημα να επανεμφανιστεί. Συνήθως, αν πάει καλά με την τοπική αγωγή, δεν προχωρούμε σε συστηματική, σε αντιμυκητιασικά από το στόμα. Αλλά αυτό εξαρτάται από την κλινική εικόνα και τη συχνότητα που εμφανίζεται αυτή η υποτροπή. Δηλαδή υπάρχει πρόβλημα μακροχρόνια? Μακροχρόνια δεν προκαλεί λίμωξη εσωτερική. Ναι. Δεν υπάρχει πρόβλημα όσον αφορά τις μικητιασικές ουρηθρίτιδες, γιατί υπάρχει μια πλειάδα μικροβίων. Η μικητίαση κοκκινίλα που είναι, Ναι, οποιαδήποτε κοκκινίλα φλεγμονή βλέπουμε σε εκείνο το σημείο δεν είναι μύκητας. Δεν οφείλεται σε μύκητα. Μπορεί να οφείλεται και σε άλλα μικρόβια. Τα οποία ουσιαστικά μπορεί δυνητικά στο μέλλον να δημιουργήσουν πρόβλημα. Αλλά αυτό ουσιαστικά φαίνεται πρώτιστα από την κλινική εικόνα και δεύτερον από κάποιες εξετάσεις που μπορούν να γίνουν. Εντάξει. Ναι, κατάλαβα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατρέ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Γιατρέ μου, να ολοκληρώσουμε με την ακμή για να περάσουμε και στην επόμενη ενότητα. Αν υπάρχει ριζική θεραπεία, έχετε ολοκληρώσει με τα φάρμακα, με τα χάπια? Όσον αφορά την αγωγή που λέγαμε προηγουμένως, κατά πόσο είναι επικίνδυνα σε μικρές ηλικίες, αυτό που είχατε ρωτήσει προηγουμένως. Είναι κάποια αγωγή την οποία δεν τη δίνουμε ελαφρά την καρδία σε ηλικίες 12, 13, 14. Από 16, 17 χρονών, 15 χρονών μερικές φορές, αν η βαρύτητα της νόσου είναι τέτοια, μπορεί να τα δώσουμε. Συνήθως όμως οι περισσότεροι δερματολόγοι αποφασίζουμε κοντά στην ενηλικίωση να τα δώσουμε και μετά. Γιατί ουσιαστικά αποθηκεύονται, η ισοτρετινοίνη αποθηκεύεται στο λιπόδι ιστό του ύπατος. Που σημαίνει, αναφέρετε τις εξετάσεις που πρέπει γι' αυτό αναφέρω τις εξετάσεις για να βλέπουμε αν έχει επηρεαστεί η ποιατική λειτουργία. Το καλό είναι βέβαια ότι όταν διακόπτει το σκεύασμα, ακόμα και αν έχει επηρεαστεί, ουσιαστικά όλες οι διαταραχές είναι αναστρέψιμες, δεν είναι μόνιμες. Παρ' όλα αυτά δεν θέλουμε να επιβαρύνουμε από μικρή ηλικία τα παιδιά με αυτά τα σκευάσματα. Να πω και κάτι άλλο. Υπάρχει η ψευδαίσθηση, και είναι αρκετά συχνή στον κόσμο, αυτό που είπε προηγουμένως η κυρία, ότι αν πάρουμε αγωγή από το στόμα με ρετινοειδή, ισοτρετινοίνη, ότι είναι η καλή θεραπεία, η δυνατή, που όντως είναι, η πιο αποτελεσματική, που θα μας δώσει όμως και τη μόνιμη λύση στην ακμή. Αυτό γιατί συμβαίνει? Είναι η επόμενη ερώτηση που σας έκανα. Αν υπάρχει τελικά ριζική θεραπεία, μπορούμε να πάρουμε κάτι και να τελειώνουμε μια για πάντα για την ακμή? Αυτό θα ήταν ευχής έργων και για μας, για τους δερματολόγους, για να μπορούμε να είμαστε και πιο αποτελεσματικοί στη θεραπεία. Ποιο είναι το θέμα? Ότι πολύ συχνά, επειδή ακριβώς είναι πολύ αποτελεσματική αυτή η αγωγή όσον αφορά το αποτέλεσμα του ασθενούς, βλέπουν οι άνθρωποι μία λεύκανση του προσώπου, μία υποχώρηση όλων των βλαβών, ακόμα και των φαγεσόρων, η οποία ουσιαστικά παραμένει και αρκετούς μήνες μετά. Αυτό γιατί συμβαίνει? Γιατί μπορεί να σταματήσουμε το χάπι, αλλά επειδή το σκεύασμα, η ισοτρετινοίνη, έχει αποθηκευτεί στο σηκώτη, στον λιπόδι ιστό του ύπατος, σταδιακά απελευθερώνεται τους επόμενους μήνες. Που σημαίνει ότι μπορεί να μην παίρνουμε το χάπι, αλλά στο αίμα μας, σε χαμηλότερες συγκεντρώσεις, κυκλοφορεί το σκεύασμα αυτό. Για πόσους μήνες? Για 3, 4, 5 μήνες. Οπότε ουσιαστικά δεν κάναμε 6 μήνες αγωγή. Κάναμε γύρω στους 10 μήνες αγωγή, στους 12. Μάλιστα. Σε εκείνο το χρονικό διάστημα είναι ελεύθερο το πρόσωπο από βλάβες και ο άνθρωπος νιώθει πολύ καλύτερα. Και παρατηρούμε και κάτι άλλο, ότι υπάρχει μεγαλύτερη πιθανότητα να μην εμφανιστούν υποτροπές. Και αυτές που θα εμφανιστούν να είναι πιο ήπιες. Παρ' όλα αυτά, δεν υπάρχει αγωγή που θα δώσουμε για την ακμή που να μας εξασφαλίσει την μη επιτροπή 100%.
ουσιαστικά, ανάλογα με αυτό που βλέπουμε, δίνουμε την αγωγή. Είτε τοπική, είτε συστηματική, είτε συνδυασμό αυτών. Η ουσία ποια είναι, ποιος είναι ο στόχος μας, και αυτό πρέπει να περάσει και στον κόσμο. Να μην αφήσουμε την ακμή να προχωρήσει. Αυτό δηλαδή που μπορεί εύκολα να αντιμετωπιστεί με καθημερινή φροντίδα, με ένα δίλεπτο, τρίλεπτο, με ένα σαπούνι και μια τοπική αγωγή με ένα ρετινοειδές, μέσα σε 1-2 μήνες, αν το αφήσουμε να εξελιχθεί χωρίς θεραπεία ή ακόμα χειρότερα, πειράζοντας, ενοχλώντας τα φλεγμονώδη στοιχεία, μπορεί να χρειαστεί να κάνουμε συνδυαστική αγωγή και από το στόμα και με τοπική αγωγή για 7, για 8, για 10 μήνες και να υποχωρήσει πιο δύσκολα. Υπάρχουν όμως και επεμβατικές μέθοδοι, γιατρέ, που μπορούμε να καταπολεμήσουμε την ακμή. Θέλετε να αναφερθούμε και σε αυτές? Ναι. Να πούμε έτσι επιγραμματικά ότι υπάρχουν διάφορες επεμβατικές μέθοδοι, όπως είναι το χημικό peeling. Θα μας τα πείτε αμέσως μετά την τηλεφωνική μας γραμμή. Παρακαλώ. Ναι. Γεια σας, κυρία. Σας ακούμε. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Παρακολουθώ την εκπομπή σας. Ναι. Μ' ακούτε? Ναι, σας ακούμε, σας ακούμε. Λοιπόν, η κόρη μου έχει αυτή την ακμή, αλλά είναι πάρα πολύ, σε πολύ κακή κατάσταση. Δηλαδή, πάρα πολύ ακμή έχει στο πρόσωπο βασικά και στο σώμα το υπόλοιπο, στην πλάτη, στα χέρια. Έντονη. Τι μπορεί να γίνει γι' αυτό? Η αντιμετώπιση της ακμής, όπως είπαμε προηγουμένως, εξαρτάται από την εικόνα. Από το πόσο βαριά είναι ή το πόσο ήπια. Από ό,τι καταλαβαίνουμε που μας περιγράφει, είναι βγάζει βαριά. αυτά τα μαύρα τα μπιμπίκια και αυτά μεγαλώνουν και γίνονται και κάποια στιγμή μεγάλα σπηριά. Μεγάλα σπηριά, ναι. Ουσιαστικά έχετε μια φλεγμονώδη ακμή. Η βαρύτητα δεν είναι μόνο... Η βαρύτητα είναι το είδος της βλάβης, όχι η έκταση. Στην προκειμένη περίπτωση έχουμε μεγάλη έκταση που αναφέρει η κυρία, ναι, και έχουμε τουλάχιστον φλεγμονώδη στοιχεία. Σε αυτή την περίπτωση, αν δεν μπορεί να αντιμετωπιστεί με τοπική αγωγή, γιατί όσο μεγαλύτερη είναι η έκταση, είναι πιο δύσκολη και η ουσιαστικά εφαρμογή της τοπικής αγωγής. Δεν μπορεί έναν άνθρωπο στο μισό σώμα να του πεις να κάνει τοπική αγωγή με κρέμες και λοσιόν. Ναι. Τότε έχει ένδειξη, τουλάχιστον για ένα μικρό χρονικό διάστημα, να ξεκινήσει μια συστηματική αγωγή, η οποία μπορεί να είναι είτε αρχικά κάποια αντιβιωτικά, παράλληλα με κάποια ήπια τοπική αγωγή, είτε κατευθείαν ισοτρετινοίνη. Ουσιαστικά η αγωγή από το στόμα. Αλλά πάντοτε να ξέρετε ότι βλέπουμε όχι μόνο την έκταση της ακμής, αλλά και τη βαρύτητα. Δηλαδή, αν είναι τα κόκκινα σπυράκια αυτά διηθυμένα, αν είναι μεγάλα, πόσο βαθιά βρίσκονται μέσα στο δέρμα, και αναλόγως αποφασίζουμε για την αγωγή. Αρκετά βαθιά από ό,τι τα παρακολουθώ. Συνήθως σε αυτές τις περιπτώσεις χρειάζεται τουλάχιστον για λίγες εβδομάδες αγωγή από το στόμα με αντιβιωτική αγωγή για να περιοριστεί. Πόσο χρόνο είναι η κόρη σας, κυρία, αν μου επιτρέπετε? 17, τώρα θα κλείσει τα 17. Είναι στην εφηβεία. Είναι ουσιαστικά στο μετέχμιο για να πούμε ότι μπορούμε να δώσουμε τα ρετινοειδή από το στόμα. Συνήθως προσπαθούμε με μια ήπια τοπική αγωγή και με αντιβιωτική στήριξη να μπορέσει να ηρεμήσει η ακμή. Και αναλόγως μετά βλέπουμε πώς θα συνεχίσουμε. Ναι. Εντάξει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλά. Έγινε, γεια σας. Για τις επεμβατικές μεθόδους συζητούσαμε. Ουσιαστικά να πω ότι οι επεμβατικές μέθοδοι για την θεραπεία της ακμής έχουν ένα επικουρικό ρόλο. Δεν μπορούμε να πούμε ότι η δερμοαπόξεση, το χημικό peeling, κάποια λέιζερ που ενδείκνυται για τα φλεγμονώδη ακμή, υπάρχουν συγκεκριμένο λέιζερ που κάνουμε, μπορεί να είναι ο κύριος όγκος, ο κύριος δρόμος για την αντιμετώπιση της ακμής. Μας βοηθούν ουσιαστικά για να βελτιώσουμε την πορεία της ακμής παράλληλα με την αγωγή που είπαμε. Πέρα δηλαδή από την τοπική ή ακόμα και τη συστηματική αγωγή, μπορεί κατά περιόδους μια γυναίκα, ένα παλικάρι, μια κοπέλα να έχει και αυτές τις επεμβατικές μεθόδους. Τι κάνουν ουσιαστικά? Και το χημικό peeling και η δερμοαπόξεση και το λέιζερ, ακόμα πιο επεμβατικό το CO2, ουσιαστικά καταστρέφουν επιφανειακή στιβάδα του δέρματος. Δεν αφαιρούμε απλώς το σμίγμα. Αφαιρούμε και τα επιφανειακά κερατινοκύτταρα, που σημαίνει ότι καθαρίζουμε κατά κάποιο τρόπο το δέρμα. Αντεδείκνυται όλα αυτά, όπως είπαμε προηγουμένως και για τους αισθητικούς που γνωρίζουν που θα επεμβούν, στα φλεγμονώδη στοιχεία τα οποία έχουν και φλικτενίδια. Οποιαδήποτε επεμβατική μέθοδο και αν ακολουθήσουμε και υπάρχουν τα κόκκινα σπυράκια της ακμής με τα φλικτενίδια, αυξάνουμε κατά πολύ την πιθανότητα να επιμολύνουμε και άλλα σημεία του δέρματος. Και να μας έρθει ο άνθρωπος με 3-4 σπυράκια, να το πω απλά, και ύστερα από 2-3 μέρες να γεμίσει όλο το πρόσωπο. Οπότε έχουν το χρόνο τους και τις ενδείξεις, ανάλογα με το σε ποια φάση της θεραπείας μπορούν να εφαρμοστούν.
Άρα δεν ενδείκνονται όλα για όλους. Όχι, κάτω ποτέ. από την καθοδήγηση του δερματολόγου μας και του θεράπων ιατρού μας, μία θεραπεία, γιατρέ. Οι θεραπείες, οι θεραπευτικές επιλογές είναι πολλές. Απλώς, ποια θα είναι η κατάλληλη όμως? ανάλογα με Αυτό την μόνο φάση ο της ακμής. Ο δερματολόγος μας μπορεί να μας το πει, όχι εμείς από μόνοι μας. Γιατρέ, η έλλειψη καθαριότητας επηρεάζει? Όχι. Αυτός είναι ένας άλλος μύθος δερματολογικός. Ότι είμαστε βρώμικοι, γι' αυτό βγάζουμε σπυράκια. Όπως εξήγησα προηγουμένως, δεν είναι θέμα βρωμιάς, είναι θέμα αυξημένης σμιγματόριας. Οι άνθρωποι που έχουν ακμή έχουν αυξημένη παραγωγή σμίγματος σε σχέση με το μεσόρο. Οπότε αυτή η λιπαρότητα που βλέπουμε και λέμε οι δερματολόγοι για το σαπουνάκι, δεν είναι επειδή είναι βρώμικοι άνθρωποι, είναι επειδή έχουν αυξημένη λιπαρότητα από την υπερλειτουργία των σωματογόνων αδένων. Οπότε είναι μύθος για τις βρωμιές. Τελευταία μου ερώτηση για να ολοκληρώσουμε με την ακμή, συμβουλές. Η συμβουλή, η κύρια συμβουλή για την ακμή είναι όσο ήπια κι αν είναι, ας μην την αφήσουμε να εξελιχθεί. Συνήθως ακμή, η πλειονότητα του κόσμου λέει και περιγράφει ότι είναι τα κόκκινα σπυράκια, τα έντονα φλεγμονώδη στοιχεία. Δεν είναι μόνο αυτά. Είναι και οι φαγέσορες με μία τοπική αγωγή που θα πάρει 2 με 3 λεπτά από το 24ωρό μας, ουσιαστικά και θεραπεύουμε και κάνουμε πρόληψη για το μέλλον. Ολοκληρώσαμε, έχουμε να προσθέσουμε κάτι για την ακμή? Ίσως να πούμε για τις επεμβατικές μεθόδους για τα σημάδια της ακμής, οι οποίες έρχονται σε δεύτερο χρόνο. Εκεί επεμβαίνουμε όχι όταν υπάρχει ενεργότητα, όταν έχουμε φαγέσορες ή όταν έχουμε φλεγμονώδη στοιχεία. Όταν και αν μας αφήσουν κάποια σημάδια τα θυλακικά στοιχεία της ακμής, εκεί μπορεί να επεμβούμε αργότερα με κάποιες επεμβατικές μεθόδους. Δυστυχώς υπάρχει, εννοείται από τον κόσμο η ελπίδα, αλλά υπάρχει μια παραπληροφόρηση, το δυστυχώς εκεί πηγαίνει, στο ότι υπάρχουν κάποιες μαγικές μέθοδοι που μπορούν να εξαφανίσουν τις ουλές. Ουλή ουσιαστικά σαν ορισμό σημαίνει ατροφία του δέρματος. Όταν ατροφήσει το δέρμα δεν μπορούμε να το ξανακάνουμε σφριγγυλό. Μιλάμε για μια ατροφία. Γιατί όμως επεμβαίνουμε και οι δερματολόγοι και οι πλαστικοί χειρουργοί και άλλες ειδικότητες σε αυτά τα σημάδια? Ουσιαστικά θέλουμε να μειώσουμε το βάθος της ουλής. Όταν μειώσουμε το βάθος, ίσως. Το χρώμα θα φύγει μόνο του. Έρχονται πολλά κορίτσια κυρίως και μου λένε το χρώμα είναι λίγο σκούρο, είναι λίγο καφέ. Αυτό είναι που ενοχλεί περισσότερο και όχι τόσο η ουλή. Αλλά το χρώμα όχι. Το χρώμα ενοχλεί περισσότερο, αλλά μέχρι να φύγει. Το χρώμα θα φύγει μόνο του στη διάρκεια μηνών. Φεύγει το σπυράκι και λένε γιατρέ έχει 2 εβδομάδες και ακόμα έχει μείνει το σημαδάκι. Τους εξηγώ ότι θα περάσουν μήνες ουσιαστικά για να γίνει σταδιακή ο αποχρωματισμός του δέρματος. Δεν θα μείνει σημάδι. Το Φλεβάρι το έβγαλε, ως το καλοκαίρι θα έχει φύγει, αλλά θα κάνει 4-5 μήνες να φύγει. Άρα θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι η πάθηση της υπομονής. Είναι η πάθηση που στη θεραπεία της θέλει υπομονή και μεθοδικότητα. Αυτό θέλει. Όλα αντιμετωπίζονται όμως. Αντιμετωπίζονται. Έτσι, αυτή την εκπομπή μας, έτσι αυτό το μήνυμα θέλουμε να περάσουμε. Αντιμετωπίζονται, είναι αυτό που λέω συχνά. Δεν χρειάζεται ούτε πανικός, δεν χρειάζεται όμως και αδιαφορία. Όλα αντιμετωπίζονται, έχουμε στο τέλος ένα καλό αισθητικό πρόβλημα, απλώς δεν υπάρχουν μαγικές λύσεις της μιας εβδομάδας και του ενός μήνα ή των 2-3 επεμβάσεων μαγικών με κάποιο μέσο. Όποιο περιοδικό και όποιος γιατρός, μέσα εισαγωγικά, γιατί κανένας γιατρός που σέβεται τον εαυτό του δεν τάζει και δεν λέει ότι μπορεί να κάνει θαύματα. Νομίζω ότι η σωστή ενημέρωση και η σωστή επιλογή του κατάλληλου γιατρού είναι αυτοί που θα μας φέρουν και το επιθυμητό αποτέλεσμα. Θα πρέπει ο άνθρωπος, όπως γίνεται πάντοτε ουσιαστικά, να εμπιστευτεί τον θεράποντα γιατρό και ως ένα σημείο τουλάχιστον να ακολουθήσει τις οδηγίες. Κατανοώ, όχι τόσο πολύ για τους ενήλικες, όσο για τους έφηβους, ότι αυτό το δίλεπτο, το τρίλεπτο που τους λέμε, ένα πλύσιμο το πρωί με ένα σαπουνάκι και το βράδυ και να βάλεις μια κρεμούλα, όσο απλό ακούγεται, τα 3 λεπτά στο 24ωρο, τόσο βασανιστικό γίνεται ύστερα από τον πρώτο μήνα για αυτούς. Παρ' όλα αυτά, πιστεύω ότι με την κατάλληλη προσέγγιση που θα έχει ο γιατρός απέναντί τους, ίσως τους πείσει. Και με το αποτέλεσμα που θα δουν σταδιακά και οι ίδιοι συμμορφωθούν λίγο παραπάνω. Αλλά το μυστικό στη θεραπεία είναι αυτό. Ότι δεν υπάρχουν μαγικές λύσεις, χρειάζεται μια συμμόρφωση. Ωραία, νομίζω ότι ολοκληρώσαμε. Έχουμε πει τα πάντα για την ακμή. Τα περισσότερα. Τα περισσότερα, όσο βέβαια μας επιτρέπεται, πάντα αυτό το λέμε στο χρόνο το οποίο διαθέτουμε, διότι έχουμε και άλλη ενότητα να αναπτύξουμε. Πολύ σοβαρή, γιατρέ. Σεξουαλικώς μεταδιδόμενα νοσήματα. Πάνω από 25 νοσήματα μεταδίδονται κυρίως μέσα από τη σεξουαλική επαφή. Η τάση εξάπλωσης του κάθε νοσήματος ποικίλει σημαντικά
αλλά όλοι μαζί αποτελούν σημαντικό πρόβλημα για την υγεία μας, γιατρέ. Είναι πάρα πολλά τα σεξουαλικώς μεταδιδόμενα νοσήματα, είναι ένα κεφάλαιο τεράστια. Ίσως να δούμε τα πιο συχνά. Να σας ρωτήσω κάτι. Ποιος είναι ο σωστός όρος, σεξουαλικώς μεταδιδόμενα νοσήματα ή αφροδίσια? Το ίδιο είναι. Τα αφροδίσια νοσήματα είναι τα σεξουαλικώς μεταδιδόμενα. Ο όρος σεξουαλικώς μεταδιδόμενα πολύ πρόσφατα άρχισε να χρησιμοποιείται. Μέχρι πρόσφατα λέγαμε αφροδίσια. Εξού και η ειδικότητά σας, άλλωστε, έτσι, αφροδισιολόγος. Πάντως, διεθνώς, στα αγγλικά ουσιαστικά το μεταφράζουμε ως σεξουαλικώς μεταδιδόμενα, γι' αυτό και στα διάφορα συνέδρια έτσι αναφερόμαστε. Ποια είναι, ποια λοιπόν είναι? Θα πω τα πιο συχνά. Αυτά που ουσιαστικά απασχολούν συχνότερα τον κόσμο. Το συχνότερο σεξουαλικώς μεταδιδόμενο νόσημα είναι η HPV λίμωξη, τα οξυτενή κονδυλώματα. Τα κονδυλώματα, που δυστυχώς τα τελευταία χρόνια βλέπουμε ότι αυξάνοντας η συχνότητά τους, η συχνότητα εμφάνισή τους όλο και πιο συχνά, όλο και πιο πολύ. Επίσης, ο έρπιτας των γεννητικών οργάνων. Είναι μια νόσος που τη βλέπουμε όλο και πιο συχνά. Νοσήματα όπως ουρηθρίτιδες, βαλανίτιδες και κολπίτιδες, προηγουμένως ο κύριος ένα τηλεθεατή που μίλησε. Και βέβαια να σας υπενθυμίσω ότι μπορείτε και εσείς να καλείτε στο τηλεφωνικό νούμερο της εκπομπής και να ρωτήσετε τον γιατρό μας για ό,τι σας αφορά. Αφορά και γυναίκες και άντρες, έτσι δεν είναι, γιατρέ? Εννοείται. Τα σεξουαλικώς μεταδιδόμενα μεταδίδονται με τη σεξουαλική επαφή και από τον άντρα στη γυναίκα και το αντίθετο. Ουρηθρίτιδες, βαλανίτιδες, κολπίτιδες, οι οποίες οφείλονται σε μικρόβια, σε πρωτόζωα και σε ιούς, εμφανίζονται συχνά. Να μιλήσω για μία νόσο η οποία ουσιαστικά είχε εκλείψει, δεν την ξέραμε από τη δεκαετία του 40 και 50 και την ξαναβρήκαμε μπροστά μας εδώ και 2 δεκαετίες, τη σύφυλη. Η σύφυλη με τις μετακινήσεις των πληθυσμών επανεμφανίστηκε στην Ελλάδα εδώ και 15-20 χρόνια. Και ενώ δερματολόγοι παλιότεροι από εμένα, που ουσιαστικά δεν την είχαν δει ποτέ, είπανε τη ξαναβρήκαμε μπροστά μας πριν από 15 χρόνια. Είναι μια ύπουλη νόσος που χρειάζεται και αυτή ουσιαστικά να την προσέχουμε. Και βέβαια οι γνωστές σεξουαλικώς μεταδιδόμενες παθήσεις που είναι οι πατήτιδες, η Β, η Σ και το AIDS. Να πούμε ότι από όλες αυτές και ακόμα περισσότερες σεξουαλικώς μεταδιδόμενες παθήσεις, αυτή η οποία ουσιαστικά έχει μια έξαρση τα τελευταία χρόνια και στην Ελλάδα είναι τα οξυτενή κονδυλώματα. Είναι πιο συχνή. Και βλέπουμε κυρίως ηλικίες 18-19 έως και 30, αυτό είναι το φάσμα των ηλικιών, να τις εμφανίζουν όλο και πιο συχνά. Προφυλάξεις. Προφυλάξεις. Η προφύλαξη είναι ίσως αυτονόητη. Η χρήση του προφυλακτικού βοηθάει. Παρ' όλα αυτά, βάζοντας το προφυλακτικό δεν σημαίνει ότι είσαι 100% προφυλαγμένος. Αυτό που βλέπουμε συχνά και είναι αυτονόητο είναι ότι όσο πιο πολλές σχέσεις έχει ένας άνθρωπος, τόσο αυξάνει τις πιθανότητες του να κολλήσει κάποιο σεξουαλικώς μεταδιδόμενο νόσημα. Το προφυλακτικό ούτως ή άλλως είναι κανόνας. Σίγουρα σε μια καινούργια σχέση, αλλά και σε μια σταθερή σχέση θα πρέπει να μπαίνει όταν θα υπάρχει έστω και υπόνοια σεξουαλικώς μεταδιδόμενου νοσήματος του συντρόφου. Και βέβαια, άμεσα θα πρέπει να ελέγχεται είτε ο ίδιος ο άνθρωπος που έχει την υπόνοια ότι κάτι συμβαίνει, είτε ο σύντροφος. Έτσι ώστε να μην μεταδώσει στο έτερον ήμιση την νόσο. Γιατρέ, νομίζω ότι από τα πιο συχνά αναφέρετε τα κονδυλώματα, λοιπόν. Ναι. Να δούμε αυτά πρώτα, λοιπόν. Πού οφείλονται, τι συμπτώματα έχουν, ποια μορφή έχουν και πώς αντιμετωπίζονται. Τα κονδυλώματα οφείλονται στον ιό των θυλωμάτων. Είναι λίμωξη του ιού των θυλωμάτων, του HPV ιού, ο οποίος μεταδίδεται κυρίως ουσιαστικά με τη σεξουαλική επαφή. Στον HPV οφείλονται και οι μυρμηγκές, αυτά που βγάζουμε σε χέρια, σε άλλα σημεία του σώματος, στα πέλματα. Παρ' όλα αυτά, οι τύποι των ιών οι οποίοι μεταδίδονται με τη σεξουαλική επαφή δεν είναι οι ίδιοι. Υπάρχουν δηλαδή πάνω από 150 υπότυποι, διαφορετικοί HPV. Δεν είναι όλοι οι ιοί αυτοί που μπορούν να μεταδοθούν με τη σεξουαλική επαφή. Μάλιστα. Υπάρχει μια υποομάδα ιών οι οποίοι μεταδίδονται. Συγκεκριμένα νούμερα τους έχουμε ονομάσει. Αυτοί οι ιοί ουσιαστικά μεταδίδονται μόνο με τη σεξουαλική επαφή. Υπάρχει περίπτωση, συχνή ερώτηση, γιατρέ, χωρίς να έρθω σε σεξουαλική επαφή, να το μεταδώσω στον εαυτό μου? Όταν μιλάμε για ιογενή λίμωξη, πάντα υπάρχει αυτή η πιθανότητα. Αλλά δεν είναι το πρώτο που σκεφτόμαστε. Εντάξει. Είναι πολύ μικρή η πιθανότητα. Συνήθως μιλάμε για σεξουαλική επαφή.
Πώς εμφανίζονται, γιατρέ μου? Εμφανίζονται ύστερα από από μπορούμε να ανεβάσουμε και την εικόνα, ναι, τις οποίες μας έχει φέρει ο γιατρός, για να μπορούμε να καταλάβουμε και εμείς και οι τηλεθεατές μας καλύτερα. Εδώ πέρα πάνω στην πόστη φαίνονται στο χρώμα του δέρματος αυτές οι βλάβες, οι οποίες είναι σαν σπυράκια. Μερικοί την περιγράφουν σαν ελιές. Αν μπορούμε να προχωρήσουμε στην επόμενη εικόνα, οι οποίες μπορεί να έχουν αυτό το χρώμα το ροζ ή το χρώμα του δέρματος, αλλά μπορεί να είναι και λίγο πιο σκούρες, όπως φαίνονται εδώ πέρα. Αυτή η απόχρωση θυμίζει λίγο ελιά. Ένα συνδεσμικό σπήλο, όπως λέμε εμείς. Και πολλές φορές αυτό είναι το πρόβλημα. Ότι πολλές φορές οι άνθρωποι πιστεύουν, εδώ πέρα είναι μια τρίτη απόχρωση, να το πούμε έτσι, των σπήλων, που είναι πιο λευκή. Στην προηγούμενη όμως εικόνα, που είναι λίγο πιο σκούρα τα κονδυλώματα, φαίνονται σαν ελιές. Πολλές φορές δεν γίνονται αντιληπτά. Για χρόνια πιστεύουν οι άνθρωποι ότι έβγαλα μία ελιά, η οποία έβγαλε και μία δεύτερη. Δεν φέρνει κάποια άλλη ενόχληση, γιατρέ, μόνο το... Τα κονδυλώματα είναι ασυμπτωματικά σαν νόσος. Δεν έχει ούτε φαγούρα, ούτε κνισμό, ούτε τσούξιμο, ούτε πόνο. Δεν ειδοποιούν. Με το μόνο τρόπο που μπορούμε να τα καταλάβουμε είναι οπτικά και απτικά, με την αφή. Τα βλέπουμε και τα ψηλαφούμε όταν είναι πολύ μικρά και δεν μπορούμε εύκολα να τα δούμε. Πιστεύουν λοιπόν πολύ συχνά οι άνθρωποι ότι είναι ελιές. Και δυστυχώς αυτό τους οδηγεί στο να πολλαπλασιαστούν τα κονδυλώματα με τον αυτοενοφθαλμισμό, όπως λέμε. Κολλάς δηλαδή τον ιό, εμφανίζεις το κονδύλωμα σε ένα σημείο. Μετά με το ξύσιμο, με εξυριστικές μηχανές, με τη σεξουαλική επαφή. Δεν το μεταδίδεις μόνο στην ερωτική σύντροφο, το μεταδίδεις και στον εαυτό σου. Ουσιαστικά το παίρνεις τον ιό από το σημείο του κονδυλώματος και τον ενοφθαλμίζεις, το φυτεύεις λίγο παραπέρα. Και από εκεί που είχες ένα κονδύλωμα γίνονται 4, 5, 10 και πολλαπλασιάζονται. Άρα δεν είναι δικαιολογία το ότι είδαμε κάτι καφέ και νομίζουμε ότι είναι ελιά, αφού γίνεται 1 και 2 και 3 και 5 ελιές. Συνήθως κάποια στιγμή καταλαβαίνει ο άνθρωπος ότι δεν μιλάμε για σπήλους και έρχεται στο δερματολόγο. Το θέμα είναι ποιο? Το θέμα είναι ότι όσο πιο νωρίς το καταλάβει και έρθει για αντιμετώπιση, τόσο πιο αποτελεσματική είναι και η αγωγή. Δυστυχώς, ο ιός υπάρχει στο δέρμα. Και δυστυχώς δεν υπάρχει τρόπος ο ιός αυτός να φύγει. Δεν φεύγει ποτέ, γιατρέ. Η επόμενη ερώτηση με αγωνία που μου κάνουν είναι δηλαδή, γιατρέ, μια ζωή θα βγάζω κονδυλώματα δηλαδή, και μια ζωή να το θα καταλάβουμε αυτό. Εάν κάποιος ή κάποια κυρία βγάλει στη διάρκεια της ζωής της κονδυλώματα, θεραπευτεί, θα βγάζει, μένει στο δέρμα? Θεραπεύεται, αλλά στο δέρμα μένει. Πώς γίνεται αυτό? Είναι οξύμορο. Είναι οξύμορο. Δεν γίνεται ένας ιός να παραμένει και να μην νοσώ. Ναι. Υπάρχει ουσιαστικά μόλυνση του δέρματος με τον ιό. Ο ιός δεν πηγαίνει πιο βαθιά από το δέρμα. Πηγαίνει στα κερατινοκύτταρα, στην επιδερμίδα, στα κύτταρα της επιδερμίδας. Εισέρχεται σε αυτά και ουσιαστικά τους προκαλεί κάτι. Όταν το DNA του συνδεθεί με το κύτταρο, προκαλεί τον γρήγορο πολλαπλασιασμό, γι' αυτό και φουσκώνουν αυτές οι βλάβες. Τι γίνεται? Ο ίδιος ο οργανισμός ουσιαστικά πολεμάει τον ιό. Και όχι συγκεκριμένα όλον τον ιό. Αυτό το τμήμα του ιού που είναι το DNA του, που λέγεται επίσωμα, που πάει και κολλάει στο γενετικό υλικό των κυττάρων. Όταν ο οργανισμός ουσιαστικά αναπτύξει την άμυνα, τα εξουδερωτικά αντισώματα έναντι του ιού, όπως λέμε, ουσιαστικά τον κοιμίζει τον ιό. Ο ιός υπάρχει στο δέρμα. Αλλά ύστερα από κάποια φάση, ούτε είναι μεταδοτικός ο ιός για τον σύντροφο τον ερωτικό, ούτε ενεργοποιείται έτσι ώστε να πολλαπλασιαστούν τα κονδυλώματα. Συνήθως, ουσιαστικά δεν ξαναξυπνάει. Συνήθως ξυπνάει σε σπάνιες περιπτώσεις όταν υπάρχει μεγάλη άνοσοκαταστολή. Είπαμε, η ουσιαστική θεραπεία έρχεται από τον ίδιο τον οργανισμό. Όταν εμείς δώσουμε κάποια φάρμακα που κάνουν νοσοκαταστολή ή όταν κάποιος νοσήσει, ας πούμε, από AIDS, που ουσιαστικά είναι ανοσιανεπάρκεια, η νόσος της ανοσιανεπάρκειας, μειώνεται η άμυνα του οργανισμού και βρίσκει ευκαιρία ο ιός και πολλαπλασιάζεται συχνά. Άλλη ερώτηση που μου κάνουν. Αφού ο οργανισμός ουσιαστικά πολεμάει τον ιό, γιατί να έρθω να κάνω θεραπεία? Και γιατί να τον αντιμετωπίσω? Και ποια είναι η θεραπεία, να μας πείτε, γιατρέ? Η θεραπεία ουσιαστικά είναι δύο οι θεραπείες. Μία θεραπεία είναι η καταστροφική θεραπεία, ουσιαστικά καταστρέφει τις βλάβες του ιού, τα κονδυλώματα. Καυτηριασμό? Με κρυοθεραπεία, με διαθερμοπηξία, με λέιζερ. Όλες οι μέθοδοι είναι αποτελεσματικές. Όλες ουσιαστικά καταστρέφουν τη βλάβη του ιού. Αυτά τα σημάδια που είδαμε είναι τα ίδια και στη γυναίκα και στον άντρα? Τα ίδια. Είναι ίδια. Υπάρχει περίπτωση στη γυναίκα να είναι εσωτερικά, να είναι κρυφά και να μην μπορεί να τα. Εννοείται. Μπορεί να είναι στον κόλπο ή ακόμα και οι αλλοιώσεις του τραχύλου της μήτρας. Εκεί πώς θα το καταλάβει? Εκεί θα το καταλάβει ουσιαστικά από το γυναικολόγο.
Θα το καταλάβει ο γυναικολόγος. Πώς θα πάει όμως το γυναικολόγο? Γιατί είναι σε έναν πάγια... έλεγχο τακτικό. Εννοείται. Δεν έχει κανένα άλλο σύμπτωμα που θα την οδηγήσει εκεί. Είναι ασυμπτωματικά. Ύπουλο με να μου ακούγεται. Ύπουλο και ουσιαστικά πρέπει μια κοπέλα που βρίσκεται σε σεξουαλική δραστηριότητα, όπως λέμε πάντοτε, τουλάχιστον μία φορά το χρόνο να κάνει μια γυναικολογική εξέταση και ένα pap test. Ο γυναικολόγος από τη στιγμή που θα κάνει την κολποσκόπηση θα δει τα κονδυλώματα. Και αν υπάρχουν αλλοιώσεις για τον τράχυλο της μήτρας, θα φανεί από το pap test. Γιατί μιλάμε για pap test? Γιατί ουσιαστικά το μόνο επικίνδυνο και ουσιαστικό για τον ιό των κονδυλωμάτων και για κάποιους τύπους των ιού των κονδυλωμάτων είναι ότι οφείλεται σε αυτούς ο καρκίνος του τραχύλου της μήτρας. Πλέον το ξέρουμε με σιγουριά. Οπότε η πρόληψη είναι βασικό. Μια κοπέλα μπορεί να μην ξέρει ποτέ ότι έχει έρθει σε επαφή με τον ιό να τον φέρει, να μην έχει βγάλει ακόμα και ποτέ κονδυλώματα. Και παρόλα αυτά, ο ιός αυτός να κάνει αλλοιώσεις σταδιακά στον τράχυλο της μήτρας. Αυτά δεν εμφανίζονται σε 2 και 3 μήνες. Εμφανίζονται στη διάρκεια των ετών. Γι' αυτό λέμε πρόληψη με την γυναικολογική εξέταση τουλάχιστον μία φορά το χρόνο. Όσον αφορά για τη θεραπεία, ουσιαστικά εμείς καταστρέφοντας τις βλάβες, δεν καταστρέφουμε τον ιό, καταστρέφουμε τα κονδυλώματα. Τι δίνουμε όμως την ευκαιρία? Να το πω απλά. Εκεί που υπάρχει μεγάλο ιϊκό φορτίο, 1 τρισεκατομμύριο ιοί, μένουν 2-3 ιοί. Οπότε ο οργανισμός μπορεί μετά να καταστήλει τον ιό πιο εύκολα. Όσο υπάρχουν τα κονδυλώματα, υπάρχει μεγάλο ιϊκό φορτίο, μεγάλος αριθμός των ιών και αυτά θα συνεχίσουν να πολλαπλασιάζονται και ο οργανισμός ποτέ δεν θα μπορέσει να τα περιορίσει. Που σημαίνει ότι θα συνεχίσουν αυτά να γίνονται περισσότερα στον ίδιο τον ασθενή και εννοείται ότι ο ασθενής θα είναι πάντοτε μεταδοτικός στον ερωτικό του σύντροφο. Οπότε, όσο πιο νωρίς αντιμετωπίσει κάποιος τα κονδυλώματα, τόσο πιο γρήγορα θα είναι και η θεραπεία. Δεν έχουμε την απέτηση από τον άνθρωπο να μας έρθει με τη διάγνωση «Γιατρέ, έβγαλε ένα κονδύλωμα». Αυτό δεν ισχύει μόνο. Από καταλάβουμε και από τις φωτογραφίες που μας φέρετε είναι και δύσκολο. Είναι δύσκολο. Δεν είναι εύκολο να γνωρίσουμε. Αυτό που πρέπει όμως και για τα κονδυλώματα, αλλά και για άλλες δερματολογικές παθήσεις, ακόμα και για κακοήθειες, ακόμα και για το μελάνωμα ή τους πύλους. Έβγαλες κάτι το οποίο δεν το είχες σε μικρό χρονικό διάστημα, θα πρέπει να αξιολογηθεί. Όσο πιο πρώιμα το προλάβεις τη διάγνωση, τόσο πιο σωστή θα είναι και αποτελεσματική η θεραπεία. Αυτό είναι το μυστικό. Καλύτερο του θεραπεύει. Πάντα το λέμε. Γιατρέ, άλλο που αναφέρατε πάρα πολύ συνηθισμένο είναι ο έρπετος των γεννητικών οργάνων. Άλλη μια, ας το πούμε, ύπουλη νόσος η οποία μεταδίδεται με τη σεξουαλική επαφή. Δεν ξέρω αν έχετε φέρει και εικόνα που μας βοηθάει πραγματικά πάρα πολύ. Η εικόνα δεν διαφέρει πολύ. Εδώ πέρα έχουμε στην πόστη, στα γεννητικά όργανα ενός άντρα, δεν διαφέρει πολύ από τον επιχείλιο έρπιτα. Είναι αυτές οι φουσκαλίτσες με το υγρό. Εδώ πέρα βέβαια είναι το όσιο που έχει κάνει κάποιες διαβρώσεις, πιο εκτεταμένη η λίμωξη. Αυτό αναγνωρίζεται πιο εύκολα, τουλάχιστον από τους ίδιους. Αυτό όχι μόνο αναγνωρίζεται, φέρνει αμέσως τον γιατρό και εδώ πέρα στα γεννητικά όργανα μιας γυναίκας διαβρώσεις, φέρνει αμέσως τον άνθρωπο στον δερματολόγο. Γιατί ο έρπιτας, όπως γνωρίζουμε περισσότερο και για τον επιχείλιο, έχει αυτό το τσούξιμο, το αίσθημα του καύσους, της ζέστης, που κατευθείαν νιώθει ο άνθρωπος ότι κάτι συμβαίνει. Και μάλιστα πολλές φορές. Μα είναι τόσο μικρό στα χείλη και πάλι σε κάνει να υποφέρεις τόσο πολύ, που φαντάζομαι στην περιοχή των γεννητικών οργάνων, που είναι ακόμη πιο μεγαλύτερη ευαισθησία, πόσο πολύ πόνο φέρνει καταρχάς. Υπάρχει όμως κάτι το ύπουλο όσον αφορά τη μετάδοσή του. Η πρωτολίμωξη είναι ασυμπτωματική. Δηλαδή την πρώτη φορά που θα κολλήσεις και θα νοσήσεις, συνήθως δεν έχει κανένα σύμπτωμα. Που σημαίνει ότι είσαι μεταδοτικός. Αυτό είπατε ότι είναι ύπουλη. Γιατί στην αρχή μας είπατε ύπουλη. Μετά βλέπω την εικόνα, λέω. Είναι θορυβώδης, κατευθείαν θα καταλάβει. Αλλά να λοιπόν ότι είναι ύπουλη. Είναι ύπουλη. Ένας άνθρωπος μπορεί να έχει κολλήσει τον έρπιτα και να μην το έχει καταλάβει. Ή ακόμα χειρότερα, ένας άνθρωπος ο οποίος ουσιαστικά βγάζει έρπιτα των γεννητικών οργάνων ανά 2 μήνες, ανά 5 μήνες, ανά 1 μήνα, στην διάρκεια που δεν έχει το εξάνθημα, με την απόπτωση του φαινομενικά υγιούς επιθυλίου μπορεί να μεταδώσει. Και αυτό είναι το ύπουλο. Δηλαδή, ο έρπιτας είναι λίγο πιο ύπουλος από τα κονδυλώματα. Στα κονδυλώματα, όταν θα τα καταστρέψεις και θα περάσει ουσιαστικά ένα εξάμηνο, αυτό είναι αυθαίρετο, αλλά το έχουμε δει πρακτικά, ένα εξάμηνο, οκτάμηνο που δεν θα ξαναβγάλεις, ουσιαστικά θεωρούμε ότι ο οργανισμός έχει καταστήλει τον ιό όσον αφορά τα κονδυλώματα. Στον έρπιτα όμως μπορεί αυτή η αναζωπήρωση να συμβαίνει ένα τρίμηνο, τετράμηνο, εξάμηνο για χρόνια. Για 5ετία, για 10ετία. Αυτό που λέτε είναι αν έχει κάνει τη θεραπεία και πάλι ή αν σε έναν ασθενή ο οποίος δεν έχει μπει καθόλου στη θεραπεία. Η θεραπεία που κάνεις ουσιαστικά είναι για να περιορίσεις την υποτροπή. Ο ιός του έρπιτα ποτέ δεν φεύγει από το δέρμα και ουσιαστικά από τα αισθητικά γάγλια, από το νευρικό σύστημα.
Που σημαίνει ότι κάποια στιγμή, χωρίς να έχεις την εμφάνιση της νόσου, μπορεί να είσαι μεταδοτικός. Και αυτός είναι ο λόγος που εύκολα μεταδίδεται. Γιατί και η σεξουαλική επαφή. Πώς μπορούμε να το διαγνώνουμε αυτό, γιατρέ? Πώς μπορούμε να το ξέρουμε ότι αυτό μπορούμε να το ξέρουμε με μια απλή εξέταση αίματος. Υπάρχουν εξέταση αίματος για τον έρπιτα των γεννητικών οργάνων και για τον επιχείλιο, που βλέπουμε τα αντισώματα. Έναντι του έρπιτα HSV1, τον επιχείλιο, και HSV2. Βέβαια υπάρχει και ένα ποσοστό που βγαίνει στα γεννητικά όργανα και είναι HSV1 και το αντίστροφο για τον 2. Αλλά ουσιαστικά έχουμε τους δύο τύπους του ιού που μπορούμε να τους ανιχνεύσουμε. Αυτό που δυστυχώς δεν μπορούμε να ανιχνεύσουμε για την προηγούμενη νόσο είναι με εξέταση αίματος στα κονδυλώματα. Εκεί το βλέπουμε μόνο παίρνοντας ένα ιστοτεμάχιο από το ίδιο το κονδύλωμα, που σημαίνει ότι δεν μας βοηθάει διαγνωστικά, μας βοηθάει για να μάθουμε μόνο τον τύπο του ιού. Μάλιστα. Έχουμε τον 6, έχουμε τον 11, έχουμε τον 18, 16 τους καρκινογόνους, μόνο σε αυτό. Στον έρπιτα όμως κάνουμε μια εξέταση αίματος και γνωρίζουμε αν υπάρχουν αντισώματα και είναι πρόσφατη λίμωξη, είναι παλιά, και μπορούμε να ξέρουμε με σιγουριά αν θα πρέπει να προφυλαχθεί ο ερωτικός σύντροφος του ανθρώπου που έχει έρπιτα των γεννητικών οργάνων. Η θεραπεία ποια είναι? Η θεραπεία είναι αντιϊκά φάρμακα, τα οποία ουσιαστικά τα παίρνεις στην υποτροπή. Υπάρχει και χάπια. Υπάρχουν βέβαια και υπάρχει μια θεραπεία καταστολής που μπορεί ένας άνθρωπος να παίρνει για 5, 6, 7 μήνες αγωγή καθημερινά, αλλά αυτό το κάνουμε όταν ένας άνθρωπος έχει κάθε 10 μέρες, κάθε 20 μέρες, κάθε μήνα υποτροπή έρπιτα των γεννητικών οργάνων. Είναι μια βασανιστική κατάσταση, ψυχοφθόρα, επιδρά άμεσα στη σεξουαλική ζωή του ανθρώπου, επιδρά στην ψυχολογία του. Μπαίνουμε σε αυτή τη διαδικασία της μακροχρόνιας αγωγής για 6 μήνες, ουσιαστικά για να μειώσουμε τη συχνότητα. Πάλι δεν πολεμάμε, δεν σκοτώνουμε τον ιό. Μειώνουμε τη συχνότητα υποτροπής. Αλλιώς, αν είναι αραιές οι υποτροπές, μπορεί να πάρει μια αγωγή μόνο για 5 μέρες ο ασθενής. Μια αγωγή και να κατασταλεί. Πάλι λέω, καταστέλουμε τον ιό. Τον κοιμίζουμε. Το πότε θα επανεμφανιστεί δεν το γνωρίζουμε. Συνήθως όμως να πω κάτι. Και στις συχνές, Ναι. Να πω και κάτι αισιόδοξο. Όσο περνάνε τα χρόνια, συνήθως βλέπουμε ότι οι υποτροπές γίνονται πιο ήπιες και πιο αραιές. Μέχρι που σε ένα σημείο ουσιαστικά θα σταματήσει ο έρπιτας των γεννητικών οργάνων. Παρ' όλα αυτά δεν είναι προβλέψιμο. Δεν μπορεί ένας γιατρός να πει, επειδή έκανες αυτές τις υποτροπές φέτος, του χρόνου θα πας έτσι με αυτή την αγωγή. Ανάλογα με τις υποτροπές δίνεις την ανάλογη αγωγή. Γιατρέ, όση ώρα μιλάτε, σκέφτομαι την αγωγή που δίνουμε στα παιδιά που τώρα ξεκινάνε τη σεξουαλική του ζωή. Βέβαια πάντα λέμε την προφύλαξη οπωσδήποτε, αλλά δεν αναφέρουμε τίποτα από όλα αυτά. Αναφέρουμε την εγκυμοσύνη, την ανεπιθύμητη, αναφέρουμε το AIDS και όλα αυτά τα σεξουαλικώς μεταδιδόμενα νοσήματα που είναι τόσο συνηθισμένα, κανένας δεν τα εξηγεί στα παιδιά. Ίσως τα παιδιά δεν πρέπει να ξέρουν και δεν πιστεύω ότι είναι υποχρεωμένα να ξέρουν όλα τα σεξουαλικώς μεταδιδόμενα. Αυτό όμως που θα έπρεπε να ξέρουν ακόμα και πριν από την εφηβεία είναι τι προφυλάξεις πρέπει να πάρεις γενικώς για να αποφύγεις τα σεξουαλικώς μεταδιδόμενα νοσήματα. Δεν είναι και της άποψής μου ότι ο κόσμος θα πρέπει να φοβάται τη σεξουαλική ζωή. Και δεν είμαστε οι γιατροί, δεν πρέπει ουσιαστικά να τρομοκρατούμε τον κόσμο. Το να λέμε τι πρέπει να κάνει για να προλάβει κάποια πράγματα είναι το σωστό. Και καλύτερα είναι να το λέμε σε μικρή ηλικία. Εγώ αναφέρθηκα μόνο στην ενημέρωση. Δεν υπάρχει ενημέρωση στις μικρές ηλικίες για όλα αυτά. Υπάρχουν τα βασικά. Λέμε ανεπιθύμητη εγκυμοσύνη και AIDS. Αυτά λέμε. Ευτυχώς δεν έχουν τις συχνότητες αυτά τα νοσήματα, για το AIDS μιλάω, για τις υπατήτηδες που είναι πολύ πιο σοβαρά, τις συχνότητες που έχουν τα νοσήματα για τα οποία μιλάμε σήμερα, για τα κονδυλώματα, για τον έρπιτα. Παρ' όλα αυτά, θα έπρεπε για όλα αυτά τα νοσήματα να γίνει μια ενημέρωση πριν από την εφηβεία. Ήδη από την εφηβεία, πολλά παιδιά έχουν αρχίσει σεξουαλικές επαφές. Και τότε πλέον είναι αργά να κάνεις την πρόληψη. Και καλά είναι, πέρα από την πρόληψη, να μάθουμε ότι για κάποια πράγματα τα παιδιά δεν είναι ταμπού να τα συζητάνε τουλάχιστον με τους γονείς τους. Πλέον όχι. Γιατί αυτό θα οδηγήσει ούτε το παιδί με τους γονείς τους, ούτε με τους δασκάλους. Τον δερματολόγο και στον αφροθεσιολόγο, ακόμα και σε μικρή ηλικία. Δεν θα πρέπει να χρονίσει μια λοιμώξη. Όπως είπαμε, κάποιες λοιμώξεις με τα κονδυλώματα μπορεί να οδηγήσουν μια γυναίκα
σε κάποιες δυσπλασίες του τραχύλου της μήτρας. Γιατί να υπάρχει αυτό για 3, 4, 5 χρόνια και να εξελίσσεται όταν μπορεί να προληφθεί από τον θεράποντα γυναικολόγο. Θα πάμε και σε μια άλλη πάθηση που αναφέρατε, που είναι πάρα πολύ συχνή, κολπίτιδες και ουρηθρίτιδες. Ήδη είχαμε μια τηλεφωνική γραμμή. Τα κύρια συμπτώματα, γιατρέ, που θα μας οδηγήσουν στο ιατρείο. Δεν είναι σταθερά. Όσον αφορά για τις ουρηθρίτιδες, βέβαια εμπλεκόμαστε εδώ πέρα 3 ειδικότητες. Ουρολόγοι, δερματολόγοι, γυναικολόγοι. Αυτό θα έλεγα τώρα. Ο κάθε ένας ανάλογα από την πλευρά του. Οι βαλανίτιδες, ας πούμε, οι λοιμώξεις των εξωγενετικών οργάνων στη γυναίκα και στον άντρα έρχονται πιο συχνά στον δερματολόγο. Η κολπίτιδα συνήθως μια γυναίκα θα πάει στον γυναικολόγο. Στη γυναικολόγο της, ενώ οι ουρηθρίτιδες, οι εντοβάθοι, οι οποίες μπορεί να οδηγήσουν και σε κιστίτιδες, συνήθως αντιμετωπίζονται και σωστά από τους ουρολόγους. Μεγάλος αριθμός μικροβίων, χλαμίδια, μυκοπλάσματα, πρωτόζωα όπως είναι οι τριχομονάδες που κολλάνε και κολπίτιδες οι γυναίκες, τα οποία όμως έχουν διαφορετικές εκδηλώσεις, ακόμα και το ίδιο το μικρόβιο, στα 2 φύλλα. Δηλαδή, μία λίμωξη που μπορεί να κάνει έντονα συμπτώματα στον άντρα, μπορεί να είναι ασυμπτωματική το ίδιο μικρόβιο στη γυναίκα. Πού θέλω να καταλήξω? Ουσιαστικά, όταν υπάρχει μία σχέση, επειδή και αυτά είναι σεξουαλικώς μεταδιδόμενα, και ένας από τους δύο παρουσιάζει συμπτώματα. Η γυναίκα παρουσιάζει κολπίτιδα. Ο άντρας παρουσιάζει καύσος κατά την ούρηση, το τσούξιμο κατά την ούρηση. Ή ο άντρας παρουσιάσει μία ερυθρόητα, όπως είπε ο κύριος προηγουμένως, στην εξωστόμια της ουρήθρας ή στη βάλανο. Θα πρέπει να πάει να εξεταστεί. Και αυτό γιατί? Γιατί πολλές φορές η αγωγή που δίνουμε αφορά και τους δύο. Όταν υπάρχει το μικρόβιο στον έναν, σίγουρα θα υπάρχει κάποιο πρόβλημα και στον άλλον. Πολλές φορές δηλαδή είναι ταυτόχρονη η αγωγή, για να μην γίνεται αυτό που λέμε στην καθομελουμένη εμείς οι γιατροί, το ping-pong. Δηλαδή, μια γίνεται καλά ο ένας, μέχρι ουσιαστικά να περάσουν τα συμπτώματα, ξανακολλάει τον πρώτον. Μέχρι να πάρει την αγωγή ο δεύτερος, ήδη έχει κολλήσει τη γυναίκα και μια κάνει θεραπεία ο ένας, μια κάνει θεραπεία ο άλλος. Θα πρέπει σε μια σχέση, αν υπάρχει τέτοιο πρόβλημα λίμωξης, να γίνει ταυτόχρονα η αγωγή. Αυτό πρέπει να γίνει με τα πρώτα συμπτώματα. Εντάξει, γιατί μερικές φορές, όσο ήπια και αν ακούγονται τα συμπτώματα είναι, υπάρχουν οι ανιούσιες λοιμώξεις που μπορεί να αφορούν και το ανώτερο οροπητικό. Και εκεί πέρα είναι λιγάκι πιο σοβαρά τα πράγματα. Αντιμετωπίζονται όμως στην πλειονότητα των περιπτώσεων με μια ήπια αγωγή. Ναι. Γιατρέ, μια τελευταία ερώτηση. Με ποιους τρόπους μεταδίδονται εκτός από την σεξουαλική επαφή? Στη γέννα, ας πούμε, εξαρτάται από τη λίμωξη και τον ιό. Ναι. Μεταδίδονται. Στα μωρά υπάρχει περίπτωση να νοσεί μια κυρία η οποία δεν μπορεί να κάνει αγωγή ενώ είναι έγκυος και γεννήσει και πάσχει από κάποιο νόσημα το οποίο αναφέραμε. Αυτό θα το αποφασίσει ο γυναικολόγος. Υπάρχει όμως περίπτωση να μεταβεί και στο μωρό? Υπάρχει στη βλενόρια, στο γονόκοκο. Μπορεί να κάνει γονοκοκική οφθαλμία, που ουσιαστικά αν δεν το προσέξεις μπορεί να καταστρέψει τον κερατοειδή ο γονόκοκος. Αν το ξέρεις όμως, μπορείς να σταλάξεις 2 σταγονίτσες ιτρικού αργύρου και να το προλάβεις. Στα κονδυλώματα μπορεί να κάνει θυλώματα στον άντρο αναπνευστικό και να έχει πρόβλημα το παιδί. Στον έρπιτα, στη φάση που έχει έρπιτα, έξαρση του έρπιτα, έχει ερπιτική λίμωξη, μπορεί να κολλήσει το νεγνό κατά τη διάρκεια του τοκετού. Όλα αυτά όμως αφορούν περισσότερο την ειδικότητα του γυναικολόγου. Σε αυτές τις περιπτώσεις, αν μπορείς, δίνεις αγωγή εκ των προτέρων, αν όχι, αποφασίζει και σαρική ο γυναικολόγος. Είναι εκτός της ειδικότητάς μου αυτή η απάντηση. Επιφυλάσσομαι να πω άλλα. Την αναφέραμε όμως στην αρχή ότι υπάρχουν περιπτώσεις που μπορείς να κολλήσεις χωρίς σεξουαλική επαφή. Μία από αυτές τις περιπτώσεις είναι αυτή. Ναι, άλλη μία είναι οι βελόνες. Ναι, τις βελόνες συνήθως δεν είναι μολυσματικές. Βελόνες ποιες που κάνουμε αιμοληψίες? Αιμοληψίες και χρήση. Η χρήση εννοείται. Μια κατηγορία ανθρώπων που νοσεί οτιδήποτε δυστυχώς έχει σχέση με τις βελόνες δεν θα μας πάει το μυαλό τόσο πολύ στα κονδυλώματα, ούτε στον έρπιτα. Γιατί μπορεί να τα παρουσιάσαμε όπως είναι. Στην υπατήτηδα όμως και στο AIDS μπορεί να μας πάει. Ναι, αλλά είναι και αυτά μέσα στην ίδια κατηγορία. Τα σοβαρά νοσήματα είναι αυτά. Μια υπατήτηδα C, το AIDS. Δεν μιλάω για τη Β, γιατί μπορείς να κάνεις και το εμβόλιο και να προφυλαχθείς. Αυτά είναι τα σοβαρά νοσήματα. Και σίγουρα μία βελόνα ουσιαστικά τη φοβόμαστε για αυτά. Όχι για τον έρπιτα, όχι για τα κονδυλώματα, όχι για άλλα νοσήματα. Εμείς λοιπόν σήμερα αναφέραμε για τα πιο βασικά και αυτά που... Κάποια από τα σεξουαλικώς μεταδιδόμενα, ίσως τα πιο συχνά τα οποία βλέπουμε στον ελλαδικό χώρο. Και νομίζω ότι αγγίξαμε αρκετά
αρκετά αναλυτικά την ακμή, γιατρέ. Και μπορούμε να πούμε και πολλά ακόμα. Είναι μεγάλα και τα δύο τα κεφάλαια, ουσιαστικά όσον αφορά την δερματολογία και την αφροδισιολογία. Και αν θέλετε, με αυτό που μπορούμε να κλείσουμε, είναι αυτό που είχα πει και προηγουμένως. Για όλα τα νοσήματα δεν χρειάζεται ούτε πανικός. Πολλοί άνθρωποι μου παίρνουν τηλέφωνο και με ρωτάνε για κάποια προβλήματα χρόνια πολλές φορές, τα οποία τους ανησύχησαν όμως, αλλά δεν χρειάζεται και αδιαφορία. Είτε μιλάμε για την ακμή που θα καταλήξει αν αφαιθούμε σε ένα αισθητικό πρόβλημα, είτε μιλάμε για σεξουαλικώς μεταδιδόμενα, που σε κάποιες περιπτώσεις μπορεί να έχουμε κάποιες βλάβες ουσιαστικές στον οργανισμό μας. Δεν χρειάζεται ούτε να διαφορήσουμε για κάτι που παρατηρήσαμε, αλλά ούτε και να το αφήσουμε, ούτε να πανικοβληθούμε και να τρέξουμε αμέσως για λύση. Χρειάζεται να ακολουθήσουμε τις συμβουλές του θεραπευτικού γιατρού. Με τον πιο ωραίο τρόπο. Δεν έχω να προσθέσω τίποτα άλλο, παρά μόνο να σας ευχαριστήσω που σήμερα ήσασταν κοντά μας. Εγώ να ευχαριστήσω για την πρόσκλησή σας. Και εσάς όλους να έχετε ένα πολύ όμορφο απόγευμα. Ανανεώνουμε για αύριο στη 1:30 ακριβώς. Ευχαριστώ. Γράψτε το... Ανήκετε σε οποιονδήποτε ασφαλιστικό φορέα και ταλαιπωρείστε με τις εξετάσεις, την νοσηλεία και τις ιατρικές επεμβάσεις, ενώ πληρώνετε και συμμετοχή για όλα τα παραπάνω. Είστε ανασφάλιστοι και θέλετε για εσάς και την οικογένειά σας δωρεάν ποιοτικές παροχές υγείας. Τότε υποφεληθείτε από την προσφορά μας και τηλεφωνήστε τώρα για να αποκτήσετε την κάρτα στήριξης υγείας, ώστε να έχετε άμεσα αξιοπρεπείς παροχές υγείας, χωρίς ταλαιπωρία. Για να έχετε επισκέψεις στους κορυφαίους ιατρούς όλων των ειδικοτήτων με μόλις 20 ευρώ, τις χαμηλότερες τιμές στα μεγαλύτερα διαγνωστικά κέντρα και κλινικές σε όλη την Ελλάδα. Ειδικά στον κάτοχο της κάρτας μας, παρέχεται δωρεάν 24ωρη τηλεφωνική γραμμή υποστήριξης από ομάδα έμπειρων ιατρών που επιλαμβάνεται για κάθε περιστατικό, ειδικά στην περίπτωση που είστε μόνοι, προκειμένου να σας επισκεφτεί ιατρός για την παροχή πρώτης βοήθειας, να μεριμνήσει για την τυχόν διακομιδή σας με ασθενοφόρο ή την επίγουσα αερομεταφορά σε οποιοδήποτε ιατρικό κέντρο. Η κάρτα στήριξης υγείας σας παρέχει δωρεάν αιματολογικό check-up, δωρεάν οφθαλμολογικό έλεγχο, δωρεάν έλεγχο και καθαρισμό δοντιών, δωρεάν διακομιδή με ασθενοφόρο σε περίπτωση νοσηλείας και άλλες πολλές δωρεάν παροχές. Η κάρτα στήριξης υγείας έχει εξασφαλίσει για εσάς ειδικό κατάλογο πολύ χαμηλών τιμών για όλες τις εξετάσεις στα καλύτερα διαγνωστικά κέντρα. Επιπλέον, χειρουργικές επεμβάσεις με μειωμένη τιμή έως και 50% και ειδικές τιμές στα νοσήλια. Με την αποστολή της κάρτας στήριξης υγείας θα παραλάβετε και τον κατάλογο με τις αναλυτικές τιμές στις υπηρεσίες που δικαιούστε ως μέλος. Αποκτήστε την κάρτα μας τώρα, όσοι τηλεφωνήσετε στα επόμενα 20 λεπτά στο 2310 268 300. Θα αποκτήσετε την ατομική κάρτα στήριξης υγείας μόνο με 98 ευρώ το χρόνο. Και για όλη την οικογένεια, ειδική τιμή, μόνο με 147 ευρώ το χρόνο. Ανήκετε σε οποιονδήποτε ασφαλιστικό φορέα και ταλαιπωρείστε με τις εξετάσεις, την νοσηλεία και τις ιατρικές επεμβάσεις, ενώ πληρώνετε και συμμετοχή για όλα τα παραπάνω. Είστε ανασφάλιστοι και θέλετε για εσάς και την οικογένειά σας δωρεάν ποιοτικές παροχές υγείας. Τότε υποφεληθείτε από την προσφορά μας και τηλεφωνήστε τώρα για να αποκτήσετε την κάρτα στήριξης υγείας, ώστε να έχετε άμεσα αξιοπρεπείς παροχές υγείας, χωρίς ταλαιπωρία. Για να έχετε επισκέψεις στους κορυφαίους ιατρούς όλων των ειδικοτήτων με μόλις 20 ευρώ, τις χαμηλότερες τιμές στα μεγαλύτερα διαγνωστικά κέντρα και κλινικές σε όλη την Ελλάδα. Ειδικά στον κάτοχο της κάρτας μας, παρέχεται δωρεάν 24ωρη τηλεφωνική γραμμή υποστήριξης από ομάδα